Προτού ξεκινήσουμε με ερωτήσεις και τα λοιπά, υπάρχουν, σας ενημερώνω, δύο θέματα από τον κύριο Ιορδάνο Ιορδάνη και ένα από τον κύριο Περιβολάρη. Το πρώτο που έχει φέρει ο κύριος Ιορδάνο αφορά το ταχυδρομείο της Άντισσας, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, και νομίζω ότι είναι καλό να ξεκινήσουμε με αυτό, να γίνει μια πρώτη κουβέντα και μετά να προχωρήσουμε σε ερωτήσεις. Συμφωνούμε, έτσι. Αντιδήμαρχος κύριος Ιορδάνο Ιορδάνης, έχει τον λόγο. Κύριε συνάδελφε, το θέμα του ταχυδρομείου της Άντισσας σας είναι γνωστό μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Επίσης, γνωστό μας είναι η θέση που έχει πάρει η Δημοτική Παράταξη και η Δημοτική Αρχή γενικότερα μέσω του Δημάρχου, την παρέμβαση που έκανα. Και στη συνέχεια θα πρέπει να σας πω ότι στο χωριό μου στην Άντισσα δημιουργήθηκε μία επιτροπή συντονιστική αγώνα, η οποία μου έχει στείλει ένα κείμενο που θέλω που πρέπει να σας διαβάσω και ζητώ από σας ένα ψήφισμα και αν είναι δυνατόν να είναι και ομόφωνο, συμπαράστασης στο θέμα που απασχολεί τους συντοπίτες μου κατοίκους της Άντισσας και της ευρύτερης περιοχής, γιατί το ταχυδρομείο της Άντισσας δεν αφορά μόνο την Άντισσα, αλλά αφορά όλα τα γύρω χωριά, καθώς επίσης πλέον είμαι σε θέση, είμαι υποχρεωμένος μάλλον να εμπλουτίσω αυτό το αίτημα, διότι σήμερα διάβασα με πολύ λύπη ότι ήδη υπάρχει απόφαση για το κλείσιμο του ταχυδρομείου της Αγίας Παρασκευής και της Πέτρας την Παρασκευή και στη συνέχεια του Πολυγύρου και της Αγιάς. Λοιπόν, σας διαβάζω το κείμενο της Συντονιστικής Επιτροπής Αγώνα για τα ετά της άνεσης που μου έχει δοθεί. Μετά τη συγκρότηση σε σώμα, η Συντονιστική Επιτροπή συζήτησε το μεγάλο θέμα που απασχολεί την κοινωνία της Άντισσας και των γύρω χωριών για την απόφαση κλεισίματος των ΕΤΑ Άντισσας από την 17η Ιουλίου 2023. Πιστεύοντας ότι η απόφαση που πάρθηκε από τον Διευθύνοντα Σύμβουλο των ΕΤΑ για κλείσιμο του καταστήματος Άντισσας είναι άδικη, γιατί δεν έλαβαν υπόψη τους τα προβλήματα και τις ανάγκες των κατοίκων που ζουν σε απομακρυσμένα χωριά της επαρχίας, συμμεριζόμενοι την αγωνία των κατοίκων της αγωγικής Υπαίθρου και την δίκαιη διαμαρτυρία που έγινε στην πλατεία της Άντισσας στις 13 Εβδόμου του 2023, ζητάμε πρώτον να διατηρηθεί η κατάσταση που υπήρχε μέχρι την 14η Εβδόμου 2023 και να μην κλείσει το κατάστημα των ΕΤΑ στην Άντισσα. Δεύτερον, επειδή πιστεύουμε ότι ο ρόλος των ΕΤΑ, ειδικά στις παραμεθόριες περιοχές, είναι κοινωνικό λειτουργήμα και όχι κερδοσκοπικός, δεν πρέπει να κλείσουν τα ΕΤΑ Άντισσας. Περιμένουμε και ζητάμε την έμπρακτη στήριξη του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Δυτικής Λέσβου για το δίκαιο αίτημά μας. Άντισσα, 15 Εβδόμου 2023. Η Επιτροπή, πρόεδρος Καραμιχαήλ Κυριάκος, αντιπρόεδρος Κυρατζής Στρατής, γραμματέας Τσολάκης Θανάσης, μέλη Ιορδάνου Ιορδάνης του Ηλία, Καμινής Βασίλειος και Οικονομίδης Βασίλης. Ευχαριστώ. Θεωρώ ότι έχετε δίκιο και νομίζω ότι πρέπει να εμπλουτιστεί άμεσα το θέμα, διότι νομίζω ότι όλοι ενημερωθήκαμε ότι υπάρχει απόφαση να κλείσουν και στην Αγία Παρασκευή και στην Πέτρα. Στο Μόλιο μάλλον, νομίζω ότι υπάρχει. Λοιπόν, σας ακούω, ο κύριος Σικάς. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω ότι διαφωνεί κανείς για αυτό το θέμα. Το θέμα που πρέπει να μας απασχολεί είναι να δούμε και ποια είναι η πολιτική διάσταση. Γιατί πάρθηκε η απόφαση αυτή 5-10 μέρες να κλείσει το ταχυδρομείο της Άντισσας και θα ακολουθήσουν της Πέτρας, της Αγίας Παρασκευής, του Πολυγύρου και της Αγίας Ουρίας, έστω ακόμα και δεν είναι στο δικό μας Δήμο, είναι το ίδιο το θέμα, δεν είναι. Ποιος ο λόγος? Λοιπόν, εγώ θέλω να πω ότι πρέπει κάποια στιγμή το Δημοτικό Συμβούλιο να καταγγέλει και αυτή την πολιτική, διότι υπάρχει στόχος να ξεπουληθούν τα πάντα. Δεν μπορεί σε μια παραμεθόρια περιοχή, σε μια περιοχή όπως πολύ καλά ανέφερε ο αντιδήμαρχος, που υπάρχουν μικρά χωριά και τα ταχυδρομεία παίζουν ένα άλλο ρόλο. Δεν παίζουν τον ρόλο μόνο της εξυπηρέτησης αυτής της απλής εξυπηρέτησης, να κλείνουν τέτοιες υπηρεσίες, οι οποίες έχουν κατ' επέκταση και άλλο πράγμα. Δηλαδή, μειώνεται ο ενεργός πληθυσμός σε ένα χωριό, μειώνονται κάποιοι εργαζόμενοι. Εγώ παρατήρησα στον Πολυγύρο ότι από τη μέρα που έφυγε ο Δήμος και φύγαν και κάποιες υπηρεσίες,
Το χωριό είπε κάθετα και από 4.000 κόσμο που είχε, 3.500 πόσο είχε, έχει πάει στις 2 και μάλιστα δεν έχει πάει στις 2. Είναι και ένας πληθυσμός ο οποίος είναι ηλικιακά προς το τέλος της ζωής του. Μακάρι να ζούσαμε 180 χρόνια, αλλά οι περισσότεροι είναι πάνω από 75-80 χρονών. Για να φανταστείτε, εγώ έχω περάσει τα 60 και όταν πάω σε ένα καφενείο, 62 χρονών, όταν πάω σε ένα καφενείο είμαι μικρότερος. Καταλαβαίνετε λοιπόν ποια είναι η κατάσταση. Και δεν είναι δυνατόν να ανεχόμαστε αυτόν τον τρόπο και με τα κέντρα υγείας και με τα σχολιά να υποβαθμίζονται και γενικά όλες οι δημόσιες υπηρεσίες. Διότι οι δημόσιες υπηρεσίες δίνουν και ένα καινούργιο κύκλο εργασιών στο χωριό, εκεί που ζουν. Έφυγε ο λιμενικός σταθμός από τη Σκάλα Πολυγίδου, κατευθείαν έφυγαν 10 άνθρωποι οι οποίοι ήταν ενεργοί. Ήταν αστυνομικό τμήμα, κάποια στιγμή το κάνανε σταθμό, έφυγαν. Το στρατόπεδο λίγο στέλνει για το Πολυγίδου, τώρα μιλάω, αλλά αυτό έχει επέκταση και σε όλα τα άλλα τα χωριά. Οπότε λοιπόν πιστεύω ότι πρέπει να βάλουμε και μια πιο σκληρή τοποθέτηση έναντι σε αυτό το πράγμα, διότι στο τέλος θα κλείσουν όλες οι υπηρεσίες. Πρόεδρε, όταν φύγαμε από Δήμος, πέρα ότι έφυγε ο Δήμος, δηλαδή τότε που έγινε ο ενιαίος Δήμος, έκλεισε το Ρινοδικείο, έκλεισε το ΡΙΚΑ, υποβιβάστηκε το αστυνομικό τμήμα που τρέχαμε για να το κάνουμε πριν από όσο καιρό και έφυγε και ο λιμενικός σταθμός. Δεν ξέρω τώρα αν έφυγε και άλλη υπηρεσία, δεν βάζει το μυαλό μας. Καταλαβαίνετε όλες αυτές τις υπηρεσίες, πόσους εργαζόμενους υπήρχαν μέσα στο χωριό και μάλιστα ενεργοί πολίτες. Είναι οι άνθρωποι με παιδιά, με οικογένειες που θα καταναλώσουν και θα κινηθούν και θα δώσουν και μια άλλη αξία στα χωριά μας. Διότι όταν λείπουν και οι υπηρεσίες, το χωριό υποβαθμίζεται. Δηλαδή θέλουμε να γίνει ο τουρισμός. Ποιος τουρισμός θα υπάρχει, αν δεν υπάρχει τίποτα. Συγγνώμη λίγο για να μην πλατιάσουμε. Ναι. Λοιπόν, αυτά που λες έχεις δίκιο και έχουν γίνει σε όλες τις δημοτικές ενότητες όπου υπήρχε, μικρός Δήμος και μετά έγινε ο νέος Δήμος. Ξέρεις ότι οι υπηρεσίες αποψηλώθηκαν. Πρόεδρε, είναι και αυτό θέλω να πω, ότι αυτή η ενέργεια που έγινε να γίνουν οι Δήμοι, αυτό που έγινε, γιατί εμείς το καταγγείλαμε από τότε, είχε στόχο αυτό σιγά σιγά να μειωθεί όλος ο δημόσιος τομέας και να ξεπουληθούν τα πάντα. Λοιπόν, για να κρατήσω την κουβέντα εκεί που πρέπει. Καταρχήν έχουμε σήμερα ένα αίτημα λοιπόν από την Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα της Άδησας για το συγκεκριμένο θέμα. Λοιπόν, θα εμπλουτιστεί στο ίδιο πνεύμα και για τα υπόλοιπα ταχυδρομεία που έχει πάρθει απόφαση να κλείσουν. Εγώ επειδή θέλω αυτή η απόφαση να είναι ομόφωνη και πρέπει να είναι ομόφωνη, μπορούμε να πούμε ότι ναι, ας πούμε, συντασσόμαστε με την Συντονιστική Επιτροπή, ζητάμε τα ίδια κτλ. Και καταγγέλουμε τη συγκεκριμένη πολιτική η οποία φέρνει αποψήλωση γενικότερα του δημόσιου τομέα κτλ. Να το φτιάξω λίγο εγώ έτσι. Λοιπόν, για να έχει και ένα λόγο λίγο πιο έντονο όπως θέλετε εσείς. Ναι, το ξέρω, αλλά κάπως θα πρέπει να βγει αυτό το πράγμα. Στη συνεδρία έχει προσέλθει και ο κύριος Αλεξίου Ευστράτιος να θεωρηθεί παρόν. Λοιπόν, κύριε Πανταχέ, θέλετε να πείτε κάτι? Ναι, κύριε Πρόεδρε, στις 11 Ιουλίου, όταν μαθαίθηκε ότι θα κλείσει το υποκατάστημα ΕΛΤΑ της Άντισσας, σαν λαϊκή συσπήρωση εκδώσαμε μια ανακοίνωση που καταδικάζουμε αυτή την ενέργεια. Να σας τη διαβάσω, αν είναι δυνατόν, σύντομα. Φυσικά επικαιροποιείται, γιατί έχουν μπει στο παιχνίδι και άλλα υποκαταστήματα, όπως λέτε και πριν. Λίγες μέρες μετά το κλείσιμο της κάλπης, η κυβέρνηση προχωρά στο κλείσιμο 25 καταστημάτων ΕΛΤΑ σε όλη τη χώρα. Στο Δήμο μας κλείνει το υποκατάστημα της Άντισσας. Τώρα για τις οποιασδήποτε συναλλαγές τους, οι κάτοικοι της περιοχής, αλλά και οι επισκέπτες που παρευθερίζουν, είναι υποχρεωμένοι να πηγαίνουν στην Ερεσό ή στην Καλονή, με δεδομένο την έλλειψη συγχρόνων δρομολογίων με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Όλα αυτά τα χρόνια, όλοι οι λάτρεις του Ευρωμονόδρομου, είτε από τη φιλελεύθερη εκδοχή Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και λοιποί συγγενείς, είτε από το αριστερό μέτωπο ΣΥΡΙΖΑ, προσπαθούσαν να πείσουν τους εργαζόμενους ότι η απελευθέρωση της ταχυδρομικής αγοράς θα είναι προς όφελος του λαού, γιατί με τον ανταγωνισμό θα βελτιωθούν τα ταχυδρομεία. Κρύβοντας όμως ότι όπου εφαρμόστηκε η απελευθέρωση, έφερε την ιδιωτικοποίηση, απολύσεις, αύξηση τιμών, αλλά και κλείσιμο καταστημάτων. Γρανάζια της ιδιωτικοποίησης γίνονται και οι Δήμοι που υπερασπίζουν και προωθούν αυτούς τους πονόδρομους των κυβερνήσεων. Αυτή η ανάπτυξη έρχεται καθημερινά με νέα πλήγματα στα χωριά μας. Υποβαθμίζει τις συνθήκες δουλειάς και ζωής
για τους νέους, τους συνταξιούχους, τους μικροεπαγγελματίες, τους αγρότες, τους πληροτρόφους. Τώρα τι να πούν στους δημότες οι οπαδοί της ανάπτυξης μέσω ιδιωτικοποιήσεων, πως το όραμά τους δεν θα αφήσει τίποτα όρθιο. Σε αντίθεση με αυτούς, η λαϊκή συσπήρωση διεκδικεί και αγωνίζεται για αυτά που έχει ανάγκη σήμερα ο λαός. Σύγχρονες ταχυδρομικές υπηρεσίες, καθολικές και προσβάσιμες ακόμα και στις πιο απομακρυσμένες περιοχές, με σύγχρονες υποδομές, επαρκές μόνιμο προσωπικό που να διασφαλίσουν την παροχή φτηνών και ποιοτικών ταχυδρομικών υπηρεσιών στις δημοτικές κοινότητες του Δήμου μας. Απαιτούμε να μην κλείσει το υποκατάστημα των ΕΛΤΑ Άντισσας. Καλούμε δε να συνταχθεί μαζί μας το σύνολο των κατοίκων της περιοχής για να έχουν πιο σίγουρο και γρήγορο αποτέλεσμα οι αγώνες μας για να ακούγεται πιο δυνατά η φωνή μας. Ευχαριστώ. Ερώτηση για όποιον γνωρίζει. Τα ΕΛΤΑ είναι υπηρεσία του κράτους ή είναι ιδιωτική πλέον υπηρεσία? Μήπως ανοίξει σε κάποια τράπεζα? Στην Eurobank δεν ανοίγει. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, όπως και να έχει, λοιπόν, εντάξει, το κείμενό σας αναγνώστηκε. Έχουμε εδώ πέρα ένα αίτημα. Α, ο κύριος Αλάνης θέλει να πει για το μέσο. Μισό λεπτό, πρόεδρε. Στο ψήφισμα πρέπει να τονιστεί ότι τα χωριά όλου του Δήμου κατοικούνται από υπερήγικες οι οποίοι δεν έχουν πρόσβαση ούτε στο ίντερνετ, ούτε στα e-banking, ούτε πως ανετάλλα. Και οι άνθρωποι πηγαίνουν να πάρουν τη σύνταξη από το ταχυδρομείο για να εξυπηρετηθούν. Άρα πρέπει να τονιστεί, πιστεύω, αυτό το πράγμα. Και ό,τι αφορά αυτό που είπε ο Γιάννης φυσικά, ότι φεύγοντας οι υπηρεσίες μειώνεται ο πληθυσμός, σίγουρα μειώνεται. Αλλά δεν βρήκαμε για κάτι άλλο να οι νέοι να απασχοληθούν. Όχι μόνο στον πολιτικό, παντού. Πιστεύω λοιπόν ότι πρέπει να τονιστεί αυτό το πράγμα. Μέσα στο ψήφισμα αυτό. Οκ, θα το τονίσουμε, ο κύριος Χίρας. Δεν θα διαφωνήσω με κανέναν και ειδικά με την Επιτροπή της Άντισσας που συνέταξε αυτή την επιστολή, ξέρω εγώ κλπ. Αλλά θα ήθελα, κύριε Πρόεδρε, να πάρθουν και αποφάσεις από τις κατατόπους κοινότητες που υπάγονται στο ταχυδρομείο της Άντισσας. Να έχουμε αποφάσεις των τοπικών συμβουλίων και με αυτά σαν δικαιολογικά και τις αποφάσεις των Προέδρων των Δημοτικών των Κοινοτικών Συμβουλίων και τα ψηφίσματα αυτά, να κάνουμε και εμείς ένα ψήφισμα δυνατό εδώ πέρα και να το στείλουμε αρμοδίως, να απευθυνθούμε ο Δήμος αρμοδίως εκεί που πρέπει. Τίποτα πάνω. Κύριος Καραμιχαλάκης, Πρόεδρος Στάτης σας. Έχεις, Πρόεδρε, εσύ απόφαση τοπικού συμβουλίου. Όλοι οι πρόεδροι μας φέρνουν αποφάσεις. Καλησπέρα και από μένα. Η απόφαση του τοπικού συμβουλίου είναι βέβαιη ότι είναι ομόφωνη, δεν υπάρχει κάποιο θέμα σε αυτό και μπορούμε να πάρουμε απόφαση του τοπικού συμβουλίου. Εγώ εδώ, παράλληλα με το κλείσιμο του ταχυδρομείου, ήθελα να τονίσω το εξής. Ήδη ξεκινήσαμε κάποιες πιέσεις με την Eurobank. Υπάρχει ένα μηχάνημα το οποίο το φέραμε εκεί, το φέρανε οι επαγγελματίες περισσότερο και το στηρίζαν τόσα χρόνια, αυτόματης ανάληψης χρημάτων. Λοιπόν, πρέπει να αναφερθούμε και σε αυτό. Όταν επικοινωνήσαμε με τον διευθυντή της Eurobank, μας είπε ότι χρειάζεται να περάσει από το Δημοτικό Συμβούλιο. Λοιπόν, λάβετε το υπόψη και αυτό. Αυτό είναι βασικό, δηλαδή να μείνει το μηχάνημα εκεί. Χώρο έχουμε να υποδείξουμε που θα το βάλουμε. Απλά λάβετε το υπόψη σας και αυτό μέσα στην. Υπάρχει αυτή τη στιγμή. Αυτό το μηχάνημα υπάρχει, αλλά από την Παρασκευή που εξαγγείλανε την ανάκτηση του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου. Έχουμε χώρο να το βάλουμε αλλού. Έχουμε χώρο να του υποδείξουμε. Λοιπόν. Έχουμε 2-3 χώρους να του υποδείξουμε. Φτάνει να ασκηθεί πίεση, τουλάχιστον ένα μηχάνημα να μείνει. Ακριβώς. Επιτρέψτε μου λοιπόν να τα συμψηφίσω όλα τα προηγούμενα για να προχωρήσουμε. Δεν θα περιμένουμε, κύριε Χίρα, όλες τις αποφάσεις του τοπικού συμβουλίου για να προχωρήσουμε εμείς. Όσοι έχουν πάρει, έχουν πάρει και όσοι είναι να πάρουν, έτσι.
Αλλά ένα θέμα το οποίο επήγει δεν θα περιμένουμε εμείς. Κύριε Ιορδάνο, τι συμβαίνει? Ορίστε. Επειδή ακριβώς θεωρώ το ψήφισμα πολύ αγωνιστικό, ναι, έτσι και με το νέο περιεχόμενο που θα έχει που αφορά και άλλες περιοχές, να μην βάλουμε στο ψήφισμα το μηχάνημα, να το αποσυνδέσουμε, είναι δεύτερο κομμάτι, γι' αυτό δεν αναφέρθηκα, να μην είναι στο ψήφισμα, έτσι κι αλλιώς έχει τρομολογηθεί ήδη, θα ξέρετε τη διαδικασία που χρειάζεται, πρέπει να περάσει ποιότητα ζωής και στη συνέχεια στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία αντίρρηση ούτε από την ποιότητα ζωής, ούτε από το Δημοτικό Συμβούλιο. Εντάξει. Το έχουμε ξαναπεράσει για την Άγκρα, αν θυμάμαι, και από και αλλού. Ωραία, στο Μεσότοπο και λοιπά. Δεν τίθεται θέμα τέτοιο. Σε αυτή την περίπτωση θα κάνουμε το εξής. Λοιπόν, αποσυνδέστε το όμως, κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ. Όχι, θα το αποσυνδέσω, αλλά στην επόμενη συνεδρία τη ποιότητα ζωή, πότε είναι να γίνει, κυρία Γιάννη, να το βάλουμε να το περάσουμε. Να ενημερώσω το τοπικό, παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, ένα αίτημα στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής, μια υπόδειξη χώρου που θα μπει το μηχάνημα, ώστε να προχωρήσουν άμεσα. Εντάξει, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, θα κάνουμε το εξής. Ακούστε λίγο να δείτε. Θα κάνουμε σωστά τα πράγματα. Λοιπόν, θα πάρουμε σήμερα, θα υιοθετήσουμε το ψήφισμα της Άντισσας. Θα βάλουμε μέσα την πέτρα και το μόλυβο. Εντάξει. Λοιπόν, την Αγία Παρασκευή, συγγνώμη, την Αγία Παρασκευή. Και το Πολυκνήτο και όπου αλλού νομίζουμε ότι υπάρχει τέτοιο θέμα. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Δεύτερον, κύριε Πρόεδρε, άμεσα. Διαπεριφοράς αύριο και τελειώσαμε. Διαπεριφοράς δεν γίνονται, κύριε Έχουμε συμβούλιο, αλλά ακούστε, μπορούμε να το κάνουμε έτσι. Παρασκευή δηλαδή που έχουμε ένα θέμα το οποίο είναι στην ουσία μια τροποποίηση του προϋπολογισμού, την οποία μας την έχουμε περάσει, ήδη έχει πάρει απόφαση το Δημοτικό Συμβούλιο για αυτή. Αλλά χρειάζεται κάποια διόρθωση. Περιμένουμε αύριο μεθαύριο να μας την ακυρώσει η αποκεντρωμένη, διότι δεν μας την ακύρωσε, απλά γύρεψε την επανάληψη, ας πούμε. Να μας την ακυρώσει αύριο και να κάνω το συμβούλιο. Το συμβούλιο λοιπόν δεν χρειάζεται. Τώρα εντάξει, έχουμε και τηλεόραση εδώ. Λοιπόν, ξέρετε πώς θα το κάνουμε, το συμβούλιο, εντάξει, και θα βάλουμε και αυτό το πράγμα να περάσει την Παρασκευή ποιότητα ζωής, το θέμα αυτό, με την υπόδειξη του κατάλληλου χώρου για τοποθέτηση του μηχανήματος στην Άντισσα. Εσείς υποδείξτε ένα χώρο, στείλτε το αίτημα στην κυρία Κοκκινέλη, εντάξει, την αντιδήμαρχο. Έτσι, λοιπόν. Και την Παρασκευή το κάνουμε μαζί με το άλλο και το περνάμε και τελείωσε. Λοιπόν, πάει αυτό. Λοιπόν, άρα το Δημοτικό Συμβούλιο Δυτικής Λέζου υιοθετεί το ψήφισμα της Αγωνιστικής Επιτροπής της Άντισσας. Το εμπλουτίζει με τα υπόλοιπα χωριά τα οποία είπαμε, έτσι. Και καταγγέλλει τη συγκεκριμένη πολιτική, η οποία οδηγεί στην αποψήλωση όλου του δημόσιου τομέα, των παρεχόμενων υπηρεσιών και ένα πράγμα το οποίο οδηγεί στην μείωση του πληθυσμού στην αγροτική ύπαιθρο και στην επαρχία γενικότερα. Είμαστε σύμφωνοι? Νομίζω είμαστε εντάξει. Έχουμε λίγο χρόνο γιατί έχω και δύο εκτός ημερησίας. Αν θέλετε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις για άλλα θέματα στη Δημοτική Αρχή, κύριος Καλαθανάσης. Δημοτικός Συμβουλός Καλαθανάσης Γεώργιος. Πριν ξεκινήσω το ερώτημά μου, θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα πολύ σημαντικό γεγονός που έγινε σήμερα, που υπογράφηκε η προγραμματική σύμβαση μεταξύ του Δήμου μας και της Περιφέρειας και δημοπρατήθηκε ο δρόμος Καλό Λιμάνι Αρχαίας Άντισσας. Είναι άλλο ένα χαρμόσυνο γεγονός και είμαι πολύ χαρούμενος. Θα ήθελα να ρωτήσω τον αρμόδιο αντιδήμαρχο αν έχουν ληφθεί τα και πια μέτρα σχετικά με την πυροπροστασία των δασών του Δήμου μας. Ξέρω ότι η Διεύθυνση Δασών οφείλει να υποδείξει αντιπυρικές ζώνες. Θέλω να γνωρίζω εάν έχει προβεί σε αυτή την ενέργεια η Διεύθυνση Δασών. Εάν όχι, εμείς αν έχουμε κάνει κάποια ενέργεια γι' αυτό. Την αρμόδια τη Δημαρχία που αφορά πυρικές ζώνες, μόνο αυτό. Κύριος Δήμαρχος, μισό λεπτό.
Κύριε συνάδελφε, σήμερα υπογράφηκε η προγραμματική σύμβαση με την οποία ο Δήμος θα δημοκρατήσει το έργο. Δεν δημοκρατήθηκε σήμερα. Η μελέτη αυτή του έργου έχει σταλεί στην περιφέρεια πριν 2 χρόνια περίπου. Είχε αναλάβει η περιφέρεια τη δημοκράτηση, τελικά αποφάσισε να μην το δημοκρατήσει και να μας δώσει να το δημοκρατήσουμε εμείς. Και σήμερα υπογράφηκε η προγραμματική σύμβαση τη χρηματοδότηση για τη δημοκράτηση. Για να το διορθώσω. Δήμαρχε, αυτό εντάξει, αυτό εννοούσα. Ο κύριος Αξής, έχει κάνει ένα ερώτημα ο κύριος Καραθανάσης, αν η δασική υπηρεσία είχε υποδείξει ζώνες πυροπροστασίας. Παιδιά, ακούστε με, εμείς ότι σε συνεννόηση με το δασαρχείο και με την πυροσβεστική, αυτή τη στιγμή το εκτελούμε τη δασική οδοπία. Όταν λέμε δασική οδοπία, όπου υπάρχουν δρόμοι οι οποίοι θέλουν φτιάξιμο. Είναι πάντα σε συνεννόηση με την πυροσβεστική. Έχουμε πάρει τους ανθρώπους εξωτερικούς που κάνουν τις δουλειές, οι οποίοι μιλάνε απευθείας με το δασαρχείο, ποιοι δρόμοι θέλουν να φτιαχτούν και φτιάχνονται. Σε οτιδήποτε μας δείξει η δασική υπηρεσία, δεν μας έχει υποδείξει κάτι συγκεκριμένα. Σε μια δασική ζώνη που μας είπαν ότι πρέπει να φτιαχτεί στη μέση ένας δρόμος, το έχω υπόψη και κάποιος τώρα που συγκεκριμένος άνθρωπος θα πάει να το φτιάξει. Έχουμε βγάλει και κάπου 100.000 για να καθαρίσουμε τα δασίλια στα περισσότερα τα χωριά. Έχουν πάει, ακόμα δεν έχουν τελειώσει σε όλα τα χωριά. Αυτά τα λεφτά που παίρνουμε είναι 200.000 περίπου, πήραμε 250. Τα 200 χρησιμοποιήθηκαν σε δασική οδοπία και καθαρισμό δασιλιών, περαιαστικών δασιλιών γύρω δηλαδή από τους οικισμούς. Και 35.000 θα πάρουμε υλικά πολιτικής προστασίας. Η μελέτη ήδη έχει κατατεθεί σήμερα για να πάρουμε τα υπόλοιπα υλικά, γιατί είχαμε πάρει και πέρυσι. Αυτά τα χρήματα έχουμε, αυτά μπορούμε να διαχειριστούμε και αυτά διαχειριζόμαστε. Εντάξει, ο κύριος Ιορδάνο θέλει να πει κάτι, νομίζω. Θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι πάνω στο πρώτο σκέλος της τοποθέτησης του κυρίου Καραθανάση και του κυρίου Δημάρχου όσον αφορά την διακήρυξη αυτή που πρόκειται να έρθει για το θέμα της κατασκευής του δρόμου Καλό Λιμάνι Αρχαίας Άμεσας. Θέλω να πληροφορήσω εδώ το Σώμα ότι ήδη έχει παραδοθεί εδώ και 15 περίπου μέρες η μελέτη από την Αρχαία Άντισα στον Γαβαθά κάμπο, στη μέχρι διαστάβωση κάμπος. Οπότε είναι έτοιμη η μελέτη και ζητείται χρηματοδότηση. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο? Α, Γιώργο, τέλειωσε, τέλειωσε ο κ. Ζαγκούλης. Ναι, βεβαίως. Έχετε και άλλη ερώτηση? Η δεύτερη ερώτηση είναι για την αρμόδια αντιδήμαρχο, την κυρία Κοκκινέλη Λεμίου. Με χαρά είδαμε για τις 11 γαλάζιες σημαίες που έχουν που υπάρχουν στο Δήμο μας. Δύο ναυαγοσώρες έχουν προσληφθεί για τις παραλίες Βατερών και Αλυσσών. Θέλω να ενημερωθώ εάν έχουν γίνει ενέργειες για να προσληφθούν και για τις άλλες παραλίες, που και αυτές είναι πολύ σύγχρονες. Κύριε Καραθανάση, όπως γνωρίζετε, δεν έχουν καμία παραλία πολύ σύγχρονη. Απλά έχουμε παραλίες με γαλάζια σημαία. Έχουμε την ιδιαιτερότητα στο Δήμο μας, όπως π.χ. παραλία Ερεσού, περίπου 2 χιλιόμετρα. Επειδή άλλαξε η νομοθεσία, που γνωρίζετε πολύ καλά, παλιά θεωρούσαμε ναι την Ερεσό πολυσύγναστη σαν μία γαλάζια σημαία. Τώρα θεωρείται ανά 400 μέτρα ένα τμήμα, έτσι. Οπότε θα έπρεπε να έχουμε στην παραλία Ρεσού 5 πύργους, γύρω στους 7-8 ναυαγοσώστες, θα έπρεπε να έχουμε σκάφη κλπ. Φανταστείτε τώρα πάμε στην παραλία Βατερών. Ξέρετε πολύ καλά ποιοι χαρακτηρίζουν, νομίζω είστε και αναπληρωματικό στην Επιτροπή, όχι μάλλον ήσασταν παλιά, ποιες είναι οι παραλίες πολυσύγναστες, το πιο εφικτό θα ήταν μόνο το Σύγνη. Είναι το Σύγνη παραλία πολυσύγναστη? Έχουμε δυστυχώς αυτό το προνόμιο για μένα μεγάλου μήκους παραλίες που αδυνατούμε θα χρειαζόταν ο Δήμος Δυτικής Λέσβου να επιχορηγείται με εκατομμύρια για να μπορέσει να χαρακτηρίζει τις παραλίες του πολυσύγναστες. Με το ζόρι φέτος βρήκαμε 2 ναυαγοσώστες. Καλούμε να έχουμε και 3, αλλά δυστυχώς δεν βρίσκεται. Ορίστε, κύριος Καραδάνης. Η Δυτική Λέσβο είχε 2 πολυσύγναστες, είναι Ερεσό και τα Βατερά, τα οποία φροντίζονται να αποχαρακτηριστούν.
Γι' αυτό ακριβώς το λόγο να μην έχετε την υποχρέωση να προσλάβετε να το αποσώσετε. Εγώ ξαναρωτάω και από ό,τι βλέπω δεν έχετε καμιά ενέργεια. Οι υπόλοιπες παραλίες, ναι, είναι μεγάλα για σημαία, δεν είναι υποχρεωτική η πρόληψη να αποσώσετε, αλλά επειδή η πρόληψη σώζει, σας ξαναευχηθώ την προσοχή ότι πρέπει να γίνει κάθε ενέργεια για να βρεθούν αποσώστες. Συμφωνούμε πάρα πολύ, κύριε Καραθανάση. Νομίζω είστε και στο λιμενικό υπάλληλος. Οι λιμενικές αρχές σας φροντίσουν, όπως δυστυχώς δεν έκαναν ακόμη μέχρι και εξετάσεις να παγωσώστες. Παλιά έγιναν στη Μυτιλίνη και τώρα έχουν πάει τις εξετάσεις στην Αθήνα. Κάποια παιδιά από το Δήμο μας είχαν προετοιμαστεί, αλλά δεν μπορούσαν να εκκομιστούν και αυτό το έξοδο και δεν πήγαν να δώσουν εξετάσεις ώστε να έχουν το δίπλωμα. Πρώτον το κρατούμενο, θα μπορείτε να εισηγηθείτε στην αρμόδια υπηρεσία που είσαστε και ο ίδιος. Μπορούμε να εισηγηθούμε όπως το έχουμε κάνει ήδη από πέρυσι και εμείς και ο Δήμος Μυτιλίνης και όλοι οι Δήμοι της Ελλάδος στην κυβέρνηση, ώστε αυτό να αλλάξει, όπως ζητάμε να αλλάξει και αυτό το ιδιαίτερο καθεστώς που ισχύει εδώ και 2 χρόνια, ότι π.χ. η παραλία Πατερών θα πρέπει να έχουμε ένα 400 μέτρα πύργο και τους ναυαγωσώστες. Δεν το θεωρούν σαν μία. Δηλαδή θα έπρεπε να έχετε 50 ναυαγωσώστες, ας πούμε, στα Βαρδαρά. Είναι 8 χιλιόμετρα διαδρομή. Αν λογαριάσετε πόσου πρέπει να έχουμε μια τελευταία τοποθέτηση, παρακαλώ. Ναι, καταλαβαίνω, διότι έγινε χρήση του επαγγέλματος μου, δεν είναι δικιά μου αρμοδιότητα, ούτε ευθύνη. Μπορείτε όμως να προτείνετε. Μπορεί να το προτείνει και θα έπρεπε να το κάνει γιατί η αρμόδια αντιδήματο. Το έχουν προτείνει. Το έχουμε κάνει από πέρυσι σε συνεργασία με τον Δημήτρη. Για να ακούσετε λίγο, καταρχήν δεν μπορείτε να κάνετε διάλογο. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, κύριε Καραθανάση, σας το λέω και επειδή έχετε την ιδιότητα και του αντιπροέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου. Εντάξει, λοιπόν, ξέρετε πολύ καλά ότι κανονικά τοποθέτηση για ένα θέμα γίνεται μία φορά από τον καθένα και άμα είναι κεφαλής παράταξης έχει δικαίωμα και για δευτερολογία κτλ. Λοιπόν, αυτό όμως 2-3 φορές θα μιλάει ο καθένας και να γίνεται διάλογος κτλ. Ήδη ξεπερνάμε δηλαδή και τον χρόνο αλλά και του κανονισμού του Συμβουλίου. Έχει ξαναρθεί το θέμα, το έχουμε ξανασυζητήσει. Είχαμε πει ότι υπάρχει έλλειψη ναυαγωσωστών, αν θυμάμαι καλά. Είχαμε πει επίσης ότι οι ναυαγωσώστες όσοι υπάρχουν και έχουν φροντίσει και μπορούσαν να πάνε να πάρουν το συγκεκριμένο δίπλωμα, προτιμούν να ασχολούνται στον ιδιωτικό τομέα λόγω καλύτερων απολαβών κτλ. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, όλοι οι Δήμοι έχουν ζητήσει για αυτό το πράγμα. Μήπως και μπορεί να βελτιωθεί, θα δούμε. Προς το παρόν δεν έχουμε βελτίωση. Κύριε Σαγκούλη, ορίστε. Λίγο πιο. Δες το λίγο, Δημήτρη. Καλησπέρα σας και από μένα. Ήθελα να ρωτήσω σχετικά με το θέμα που έχει δημιουργηθεί με το κύκλο του μεσοδόμου, την εργότηση, σε ποιο φάση βρισκόμαστε. Γιατί είναι ένα θέμα το οποίο είναι 2-3 χρόνια τώρα, πόσο είναι, 2 χρόνια. Είπαμε θα το λύσουμε, παραπαυθήκαμε και πριν λίγες μέρες πήγαν να κόψουν το ρεύμα. Πού βρίσκεται ένα αυτό και άλλο ένα. Έχει να κάνει με την προμήθεια των ιδιωτήτων του γήπεδου Μεσοτόπου, γιατί είναι από τα λίγα γήπεδα που δεν υπάρχουν στη Δυτική Λέσβο. Και ξέρω, όχι ξέρω, είναι, ο Δήμος προμήθησε κάποιους ιδιωτές σε κάποια γήπεδα. Και είναι απόλυτη ανάγκη, γιατί πηγαίνουν πολλά παιδιά εκεί πέρα. Και το καλοκαίρι τώρα γίνονται προπονήσεις σε ακαδημία. Και όταν αρχίσει λίγο καιρό η αγωνιστική σεζόν, είμαστε υποχρεωμένοι να έχουν επιδιωτή σίγουρα στα παιχνίδια, αλλά για μένα. Και για τον κάθε ένα που ασχολείται με τον αθλητισμό πρέπει να υπάρχει επιμονή που βάζει εκεί πέρα και άνθρωπος να το γυρίσει. Εντάξει, ανθρώπους έχουμε. Θέλουμε το. Πρέπει να βρούμε την κατάλληλη πιστοποίηση, Δημήτρη, ξέρεις. Υπάρχουν στο μισό του βάθμου με την κατάλληλη πιστοποίηση. Λοιπόν, για το δεύτερο σκέλος λοιπόν της ερωτήσεως, απαντήσει αντιδήμαρχος κυρία Βατή. Για το πρώτο, θεωρώ ότι καλύτερα να μιλήσετε με τον Δήμαρχο προσωπικά. Δεν νομίζω ότι μπορεί να αναφερθεί δημοσίως. Ευχαριστώ. Για τους λόγους που οποίους γνωρίζω. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κυρία Βατή, ορίστε. Μπορεί και ο κύριος Αλεξίου και η κυρία Βατή, όποιος θέλει. Ναι. Λοιπόν, είχαμε πάρει αρχικά 6 απεινιδωτές προτού καν να είναι υποχρεωτικό να πάρουμε απεινιδωτές για τα γήπεδα. Δοθήκανε αυτά, 10 ακόμη αγοράσαμε και αυτά θα παραδοθούν ενός μήνα. Το πολύ σε όλα τα υπόλοιπα γήπεδα που δεν έχουν πάρει.
Εντάξει, και αυτό που κάναμε είναι ζητήσαμε σε όλους, σε όλες τις ομάδες, θα έρθετε να υπογράψετε, θα γράψετε τα ονόματα των ανθρώπων που γνωρίζουν και έχουν πιστοποιηθεί για τη χρήση του απεινιδωτή, θα το τοποθετήσετε, θα έχετε την ευθύνη και αν χρησιμοποιηθεί, για να μας ενημερώσετε για τα patch μετά στη συνέχεια. Και αυτό κάθε χρόνο μετά θα περνάει από κάποιο έλεγχο ότι είναι σε καλή κατάσταση. Οπότε εντός λίγων ημερών, ενός μήνα το πολύ. Εγώ ήθελα να ξέρω αν θα προμηθευτούμε. Τώρα στον τρόπο λειτουργίας θα το δούμε. Όχι, έχουμε προμηθευτεί ήδη 10 επιδοτές για όλα τα υπόλοιπα γήπεδα που δεν πήραν στην πρώτη φάση. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Η διαδικασία είναι συγκεκριμένη. Εμείς την έχουμε κάνει για τα υπόλοιπα τα γήπεδα και θα γίνει και για τα υπόλοιπα. Απλά υπήρχε έλλειψη. Λόγω του πολέμου δεν είχαν ανταλλακτικά κάτι για τις μπαταρίες για να φτιάξουν απεινιδωτές γενικώς σε όλη την Ελλάδα και καταφέρανε η ίδια εταιρεία που πήραμε τα πρώτα 6 θα τα έχετε σε λίγο καιρό. Ωραία, κύριος Περιβολάρης, θέλετε να πει κάτι. Ναι, απλά να διευκρινίσω κάτι από όσο γνωρίζω. Είναι η ομάδα γηπεδούχος υποχρεωμένη να έχει απεινιδωτή για να γίνει ο αγώνας. Εμείς, σαν Δήμο και Μακεδονικό πρόσωπο, ενισχύουμε και αγοράζουμε τους απεινιδωτές και δίνουμε στην ομάδα εθελοντικά για να δίνουμε καλή πολιτική βούληση της. Αυτοδιοίκηση, έτσι. Βεβαίως, αλλά καταλαβαίνεις ότι όταν υπάρχει απεινιδωτή σε ένα γήπεδο, εκεί πέρα ανά πάσα στιγμή μπορεί να χρειαστεί. Καλό εδώ υπάρχει. Δεν το συζητάμε αυτό. Ναι, δεν μιλάμε αυτό. Είναι υποχρεωτικό. Απλά ο Δήμος θέλει και προσφέρει εκείνο για να μην υποχρεώσει τι ομάδε να αγοράσουν. Όπως επίσης και σε διάφορα άλλα χωριά μας έχουν μπει απεινιδωτές και μέσα στο χωριό σε διάφορα άλλα σημεία εκτός των γηπέδων. Λοιπόν, δεν έχω πολύ χρόνο για ερωτήσεις γιατί έχουμε και δύο εκτός ημερησίας. Ο κύριος Βαξεβάνης. Καλησπέρα και από μένα. Την προηγούμενη εβδομάδα ενημερωθήκαμε από μια καταγγελία των πολιτών της Καρδονής ότι έχει μπει μια κεραία τηλεφωνικής κοινωνίας στο κτίριο του ΟΤΕ, που οποία είναι επιβλαβής, είναι κοντά στα σχολεία και μάθαμε ότι έχουν μαζευτεί υπογραφές, έχουν πάει στον εισαγγελέα, έχουν καταθέσει σε εμάς το Δήμο με αριθμό πρωτοκόλλο στις 23/7/22. Θέλω να μάθω γιατί δεν ενημερωθήκαμε από το ενημερωτικό Δήμο και έχουν φτάσει 10 μήνες και τι θα κάνει η Δημοτική Αρχή για να αποκτηθεί η κεραία τηλεφωνίας από το κτίριο του ΟΤΕ. Είναι 10 μήνες που έχει υπαρθεί ο αριθμός πρωτοκόλλου. Ναι, ναι. Το στείλανε και με φάξ και το είδα. Μάλιστα. Κύριε Σκάρτη, ορίστε. Έχω βάλει πάρα πολλές φορές στους λαϊκούς συσπήρους το θέμα της πυροπροστασίας. Θεωρώ ότι, και δεν διαφωνώ με τον αντιδήμαρχο για τα 200 χιλιάρικα και τα 250 που παίρνουμε και, ποιες δουλειές γίνονται και πώς γίνονται. Το ουσιαστικό είναι ότι είχαμε πει και πέρυσι κάποια στιγμή, πάρα πολλές φορές το είπαμε, και μια μέρα που βεδιάζαμε και με την αύριο είχαμε αυτό που είχαμε το κακό που συνέβη στην περιοχή. Ήσουν τα παιδιά, και εγώ θα το ήθελα, Πρόεδρε, αλλά δυστυχώς δεν είναι το θέμα αυτό. Είναι ότι ουσιαστικά μέτρα πυροπροστασίας στο νησί μας δεν υπάρχουν. Δηλαδή το δάσος είναι έρμο μιας οποιασδήποτε φωτιάς. Τώρα πριν από λίγο ο κύριος Αξής μου είπε ότι έτρεχε να σβήσει μια φωτιά κάπου φυλαφιώνα. Λοιπόν, μπορεί λοιπόν ανά πάσα στιγμή και με τέτοιες καιρικές συνθήκες και με τέτοιους ανέμους να έχουμε μεγάλη ζημιά. Επισημαίνω πάλι ότι και όπως είχα όταν ήμουν και στο Δήμο Πολυγίδου τότε, οπωσδήποτε πρέπει να ενεργοποιηθεί ο διάδρομος του Πολυγίδου, να σταθμεύουν δυο πυροσβεστικά αεροπλάνα στο νησί μας, να το ζητήσουμε, διότι είμαστε το μεγαλύτερο νησί στο Βόρειο Αιγαίο και με το μεγαλύτερο δάσος. Και νομίζω ότι είναι δικαίωμά μας να έχουμε δυο πυροσβεστικά αεροπλάνα στο θέμα ώστε να επέμβουν άμεσα. Διότι ουσιαστικά είναι γνωστό ότι η φωτιά προλαβαίνεται στην αρχή. Αν επεκταθεί και μέσα σε τέτοιο δάσος με την επόμενη πέφτη, τα πράγματα θα είναι δύσκολα και το διαπίστωσαμε πέρυσι. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε το έτοιμο αυτό και να πετύχουμε. Να το ξαναεπιθυμίσουμε και να πετύχουμε. Κοίτατε, δεν το έχουμε κάνει μόνο μία φορά. Ειδικά για τον αεροδιάδρομο του Πολυγίδου. Το έχουμε κάνει τρεις φορές και πέρυσι, όταν βρεθήκαμε μετά την φωτιά όλοι μαζί που είχαν έρθει και από Αθήνα και κάνουμε την κουβέντα, μου λέει ότι είναι δύσκολο να ενεργοποιηθεί αυτό. Εμείς το ξαναζητήσαμε εγγράφως. Το δύσκολο, συγγνώμη. Αυτό μας είπαν. Συγγνώμη, αντιδήμαρχε, δύσκολα είναι ό,τι για να κάνουν για την επαρχία.
τι θα πει είναι δύσκολο. Αυτό μας απαντήσε. Ναι, το σύστημα είναι δύσκολο. Θα το λύσουμε. Λοιπόν, πρόεδρε, όχι συγγνώμη, πρόεδρε, διαφωνώ με τη λογική, είναι δύσκολο και δεν τα αφήνουμε. Ακούστε όμως, εγώ σας έδωσα χρόνο για να κάνετε μια συγκεκριμένη ερώτηση. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ κάνουμε ερωτήσεις προς τη Δημοτική Αρχή. Λοιπόν, η Δημοτική Αρχή, αν είναι αυτή η ερώτησή σας, έχει κάνει τρεις φορές το αίτημα για τον Αρδιάδρομο, ο κύριος Δήμαρχος. Για να μπορέσει για να επιχειρήσει ένα αεροπλάνο και μάλιστα της πολεμικής αεροπορίας, χρειάζεται τύπους ελέγχου. Άρα δεν θέλουμε να σταθμεύσουμε το αεροπλάνο. Θέλουμε να υπάρχει τύπους ελέγχου για να τα καταφύγει. Είναι θέμα πολεμικής αεροπορίας καθαρά. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Το έχουμε πει τρεις φορές. Πραγματικά. Το θέσαμε στους υπουργούς που είχαν πέρυσι και επισκεφτήκαν μετά την φωτιά στα Βατερά. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε σαν δήμαρχε, δεν διαφωνώ δηλαδή, ότι είναι. Δεν ότι είναι τόσο απλό. Όταν φέρνουμε δύο αεροπλάνα, τα βάζουμε και τελειώσαμε. Εννοείται ότι όταν ενεργοποιηθεί ένα διάδρομο, θα ενεργοποιηθεί με ό,τι απαιτείται. Θα περιφραχθεί. Θα υπάρχει πύργος ελέγχου, θα υπάρχει στάθμευση αεροπλάνων, θα υπάρχουν όλο το προσωπικό. Δεν είναι δυνατόν να λέμε ότι δεν γίνεται. Ούτε είναι κάτι θέσπατο και φυσικό φαινόμενο, ούτε γεωμετρικό αξίωμα να το αποκλείσουμε. Επιμένουμε λοιπόν και η πολεμική αεροπορία το έκανε εκεί, πήρα τα κτήματα των πολεμιατών και είναι τόσα χρόνια έτσι όπως κάθεται. Και θα μπορούσε να αξιοποιηθεί και αλλιώς ο διάδρομος αυτός. Τώρα δεν είναι ώρα να αναπτύξουμε σε πόσα πράγματα μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτός ο διάδρομος. Θεωρώ ότι είναι λάθος και πρέπει να επιμείνουμε. Λοιπόν. Με τις ερωτήσεις έχουμε τελειώσει, δεν έχω άλλο χρόνο. Για την Κεραία, εγώ δεν μπορώ να σας απαντήσω, δεν γνωρίζω για το θέμα. Ξέρω ότι υπήρξε μια διαμαρτυρία για το θέμα, δεν γνωρίζω κάτι παραπάνω. Ναι, ακούστε λοιπόν να δείτε τώρα. Αυτά που λέτε πρέπει να έχουν και μια επιστημονική βάση. Εντάξει, το ότι. Δηλαδή τώρα συνδέεται πράγματα, ας πούμε, χωρίς να υπάρχει επιστημονική απόδειξη. Εν πάση περιπτώσει, δεν είναι και το ζήτημα. Κύριε Περιβολάρη, ξέρετε κάτι από αυτό? Ναι, σχετικά. Έχω διαβάσει διάφορα άρθρα τα οποία δεν ξέρω αν πρέπει να αναφέρω. Δηλαδή, τώρα λέει ο Σταύρος, ο συνάδελφος εδώ πέρα, ότι αυτή η κεραία όντως είναι επιβλαβής. Ναι. Δεν το ξέρω. Ποιο να συμβιβαιώνει αυτό? Διότι πολλά άρθρα τα οποία έχω διαβάσει όταν έχω ελεύθερο χρόνο λένε το εξής, ότι όσο πιο κοντά είναι μια κεραία εκείνη τη τηλεφωνία, τόσο λιγότερη πληροφορία εκπέμπει το κινητό μας, άρα τόσο λιγότερη πληροφορία δεχόμαστε. Όσο πιο μακριά είναι η κεραία αυτή και παλεύει το κινητό μας να βρει σήμα από την κεραία την απομακρυσμένη, τόσο μεγαλύτερη πληροφορία δεχόμαστε. Άρα αυτό είναι το επιβλαβές. Άρα μήπως τελικά αυτή η κεραία κάνει καλό ή κακό? Δεν το ξέρω, δεν παίρνω θέση, αλλά πρέπει να δει κάποιο υπεύθυνο να μας το πει. Πριν κάνουμε καταγγελία ότι βάλαν την κεραία στο κτίριο του ΟΤΕ μέσα στην πλατεία της Καλονής. Κοίτα, Νίκο, άκου να δεις κάτι. Εσύ και εγώ είμαστε γιατροί. Έχουμε μάθει να δουλεύουμε μέσω αριθμών, ερευνών, αποτελεσμάτων και κύριος Ρούσης το ίδιο πει. Εντάξει, λοιπόν. Έχουμε μάθει να δουλεύουμε βάσει αποδείξεων. Εντάξει, λοιπόν. Εγώ δεν γνωρίζω να σου πω, Σταύρο, υπάρχει διχογνωμία. Σίγουρα δεν θα πω ότι μια κεραία κάνει καλό. Εντάξει. Θα πω ότι κάποιες κάνουν λιγότερο κακό από άλλες. Όπως επίσης θα μπορούσα να πω ότι και εδώ μέσα, που όλοι έχετε κινητά, η πολύ συχνή χρήση, να πούμε και για πολλή ώρα του κινητού, προκαλεί ακουστικό νευρίνωμα. Αυτό να πούμε είναι αποδεδειγμένο. Λοιπόν, νομίζω ότι θα πρέπει να κάνετε ένα ερώτημα, να δούμε ποιος θα σας το απαντήσει. Εγώ δεν μπορώ να σας το απαντήσω αυτό. Και δεν έχω και άλλο χρόνο. Λοιπόν. Υπάρχει ακόμα ένα θέμα το οποίο έχει φέρει ο κύριος Ιορδάνου σαν επίγον και είναι και καλό. Το θέμα είναι καθορισμός απαιτούμενων προσόντων για την πρόσληψη ενός ΔΕ χειριστή μηχανημάτων έργου. Είναι σχετικό το υπαριθμόν ΤΑΔΕ έγγραφο του Υπουργείου Εσωτερικών Γενικής Γραμματείας Ανθρωπίνου Δυναμικού κτλ. Κύριε Ιορδάνου, μπορείτε να μας ενυπείτε γιατί είναι επίγοντα του κουβεντιάζοντας. Εντάχει. Αν και με βήμα χελώνας, το προσωπικό μας έρχεται, οι θέσεις που έχουμε ζητήσει κατά καιρούς έρχονται με βήμα χελώνας. Υπάρχει περιπτώσει, είμαι στην ευχάριστη θέση, όπως με ενημέρωσαν από την Διεύθυνση Δημοτικών Υπηρεσιών, ότι έχει εγκριθεί με την αφόφαση του Υπουργείου μία θέση χειριστή Grader. Προσπαθήσαμε σαν υπηρεσία να βοηθήσουμε το αντίστοιχο τμήμα των διοικητικών υπηρεσιών, ώστε να ξεκινήσει όσο το δυνατόν γρηγορότερα η διαδικασία για την πρόσληψη του συγκεκριμένου ατόμου. Ζητούμε λοιπόν
την εισήγηση, εισηγούμαστε η απαιτούμενη άδεια άσκησης επαγγέλματος για τη θέση ΔΕΕ χειριστών μηχανημάτων έργου για το Δήμο μας να είναι άδεια μηχανοδηγού χειριστή μηχανήματος διαμορφωτές γεών, οδών και διάνυξης καλυμπάκων και ορυγμάτων παντός τύπου, παρένθεση Greater, ομάδας Β. Οπότε θεωρώ ότι είναι επίγον να τρέξει η διαδικασία. Οπότε καταλαβαίνουμε εδώ πέρα πρόκειται για πρόσληψη μόνιμου προσωπικού. Για μόνιμο προσωπικό και με τις διαδικασίες του ΑΣΕΠ. Εντάξει, εδώ δεν θα πει κανένα όχι βέβαια. Και μακάρι βέβαια να μας φέρνουν και πολύ περισσότερους, γιατί εντάξει. Έχουμε αποβεί χωρίς υπαλλήλους, δεν τους συζητάμε. Λοιπόν, συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Να προχωρήσουμε σε αυτή τη διαδικασία όπως μας ζητάει το Υπουργείο Εσωτερικών. Κάνουμε τις ενέργειες όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, ώστε να γίνει και η πρόσληψη όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Ορίστε. Αυτό έρχεται από το Υπουργείο Εσωτερικών. Μας έχει εγκρίνει αυτή τη θέση. Μόνιμο προσωπικό, αυτά που σας διάβασε ο κύριος Αντιδήμαρχος. Γι' αυτό καλούμαστε να αποφασίσουμε. Υπέρ, εννοείται, έτσι, άπατες. Βέβαια. Ομόφωνα λοιπόν, κύριε Ιορδάνου, εντάξει. Ομόφωνα κύριε Δήμαρχε, που ξέχασα να σας ρωτήσω αν συμφωνούσατε να συζητηθεί. Συγγνώμη. Λοιπόν, πάει και αυτό. Και ένα τελευταίο θέμα που έχω, προτού προχωρήσουμε στα τακτικά, είναι ένα θέμα που μου έφερε ο κύριος Περιβολάρης ο Νικόλαος, ο πρόεδρος της Πρωτοβάθμιας Σχολικής Επιτροπής. Είναι έκτακτη επιχορήγηση Σχολικής Επιτροπής Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Δήμου Δυτικής Λέζου. Κύριε Περιβολάρη, μπορείτε να μας πείτε τι είναι αυτό και γιατί είναι επίγον. Με μεγάλη χαρά, χτες παραλάβαμε επιτέλους το σεισμόπληκτο κτίριο του Πολυχνίτου μετά από τόσα χρόνια. Και όσο νόπου ενημερώθηκα από την τεχνική υπηρεσία του Δήμου μας, ότι Σεπτέμβριο-Οκτώβριο το αργότερο θα παραλάβουμε και το νηπιαγωγείο του καινούργιου της Πέτρας και της Αρίζνης. Δυστυχώς όμως τα κτίρια αυτά μπορεί να είναι τέλεια κατασκευασμένα, αλλά χρειάζονται αρκετή δουλειά και αρκετά χρήματα για να είναι πλήρως λειτουργικά το Σεπτέμβριο. Για παράδειγμα, στο Πολυχνίτο υπολογίζουμε ένα κονδύλι γύρω στις 20.000 ευρώ για να είναι πλήρως λειτουργικό. Πρέπει να φτιάξουμε κατά κάγκελα περιμετρικά, να φτιάξουμε δίκτυο ίντερνετ σε όλο το σχολείο, έδωσε υπολογιστών, κλιματιστικά. Ο Λέβητας έχει λειτουργήσει 8 χρόνια, άρα μιλάμε πιθανόν χρειάζεται καινούργιο Λέβητα. Θέλει καθάριζα μέσα έξω, πράγματα για το επικίνδυνο δέντρο κτλ. Το ίδιο αντίστοιχα θα χρειαστούμε για το υπηαγωγείο της Πέτρας, της Αρίσβης και θέλουμε να κάνουμε από το πλήσο και ένα έργο στο Ελληνικό Σχολείο των Δαφείων, ένα 5x5, το οποίο έχει δρομολογηθεί. Και μέσα σε αυτά ζητάμε μια επιχορήγηση από το Δήμο για να μπορέσουμε να τα τρέξουμε και είναι επίγον γιατί 1η Νοεμβρίου πρέπει να είναι έτοιμα τα σχολεία ώστε να λειτουργήσουν. Μάλιστα, εσείς κύριε Δήμαρχε, συμφωνείτε να συζητηθεί, συμφωνείτε. Το σώμα συμφωνεί να το συζητήσουμε. Να το συζητήσουμε, βέβαια. Συμφωνούμε, έτσι. Η ύψος επιχορήγησης, Νίκο. 20.000. Υπολογίζουμε γύρω στις 105.000 ευρώ, νομίζω είναι. Και για, και για τα σχολεία και για τα έργα που θέλουμε να κάνουμε. Ναι. Για όλα αυτά. Ναι. Άρα μιλάμε και για τον Πολυχνίτο και για την Πέτρα και για την Αρίσβη και για τον Τάφια και στα χείδια διαμόρφωση αυγής η οποία είναι επικίνδυνα με χαλίκια. Είχαν πολλά ατυχήματα και ο διευθυντής έχει στείλει εδώ και ένα χρόνο έτοιμα. Ευκαιρία είναι να μπορέσουμε να το κάνουμε. Τα χείδια το επισκεφθήκαμε και πρόσφατα και το γνωρίζουμε όντως. Πραγματικά πρέπει να φτιαχτεί το καμπλί οπωσδήποτε. Ερωτήσεις. Κύριος Καραθανάσης. Δεν είναι ερώτηση. Είναι τοποθέτηση. Γιώργο, προηγούνται οι ερωτήσεις αν μου επιτρέπει. Έχει κάποιος κάνει να κάνει ερώτηση ή να πάμε στο τοποθετήσεις κατευθείαν. Ωραία, ερωτήσεις δεν υπάρχουν, Γιώργο, ελεύθερα. Ναι, καταρχήν θέλω να συγχαρώ τον κύριο Περιβολάρη για το όσο έχει κάνει μέχρι τώρα σε πρωτοβάθμια και για την τήρηση των χρονοδιαγραμμάτων. Όπως είναι και ειδικά για το δημοτικό του Πολυχνίτου, θέλει και ο περιβάλλοντας χώρος, δεν ξέρω αν το είπε, τα κλάδιμα των δέντρων. Πολύ παλιό, γιατί είναι πολύ επικίνδυνα αυτά και ψηλά δέντρα. Το είπε ωραία και φυσικά και εγώ προσωπικά είμαι υπέρ της χρηματοδότησης. Έτσι θα αναφέρω πρόεδρο ότι είναι και το νηπιαγωγείο των Δαφείων που θέλει πλατφόρμα, κοντέινερ, κλιματιστικά, το οποίο είναι μεγάλο πρόβλημα και τα παιδιά δεν επαρκούν στο σχολείο που υπάρχουν ήδη. Και πρέπει και σε τέλος να είναι λειτουργικό και αυτό. Ναι. Εννοείται και σε αυτό. Σαφώς. Και τα παιδιά φέτος είναι 30 σαδάφια. Ναι. Η χωρητικότητα του νηπιαγωγείου που υπάρχει είναι το πολύ μέχρι 24. Έχουν γίνει ήδη οι απαραίτητες ενέργειες, γιατί είμαι και στο Σύλλογο Νέων Κινδυνών Δαφείων, και από την Πρωτοβάθμια και από την κυρία Ζαχαρούλα Ιωακήμ. Έχουμε πάει και στο χώρο. Πρέπει να μπει ένα κοντέινερ. Λιώνουμε και οτιδήποτε. Λοιπόν, πολύ ωραία. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κανείς να είναι
αντίθετο θα προχωρήσουμε ώστε τα σχολιά μας και τα νηπιαγωγεία μας θα είναι έτοιμα το Σεπτέμβριο. Έτσι. Λοιπόν, Νίκο, υπήρξε αναλυτικό. Νομίζω ότι γι' αυτό δεν υπάρχουν πολλές ερωτήσεις. Συμφωνούμε, κυρίες και κύριοι. Συμφωνούμε. Άπαντες και άπασες. Ομόφωνα. Λοιπόν, περνάω στα τακτικά θέματα. Το πάω λίγο γρήγορα γιατί ως γνωστό σήμερα έχουμε και δεύτερο συμβούλιο, εντάχει βέβαια θα το κάνουμε, που είναι ως το Δημοτικό Συμβούλιο Δυτικής Λέζου, ως Διοικητικό Συμβούλιο των Κληροδοτημάτων. Εντάξει. Λοιπόν, το πρώτο θέμα είναι αυτό το... είναι του κυρίου Δημάρχου, είναι ανάκληση του αριθμού τάδε... υπαριθμών τάδε απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου Λέσβου και αφορά την ΑΔΕΛ. Κύριε Δήμαρχε. Όση εισήγηση, κύριε Δήμαρχε. Ερωτήσεις υπάρχουν. Διαβάσατε. Δεν διαβάσατε. Πάλι δεν έχει ίντερνετ καρδιά μου. Λοιπόν, ο κύριος Χίρας. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Δήμαρχο αν έχουμε δικαίωμα σαν Δημοτικό Συμβούλιο να ανακαλέσουμε αποφάσεις του πρώην Δήμου Λέσβου και με ποιες διατάξεις νόμων που μας δίνει το δικαίωμα να κάνουμε αυτό το πράγμα. Νομίζω καταρχήν ότι ήδη το Δημοτικό Συμβούλιο της Μυτιλήνης, κύριε Δήμαρχε, έχει πάρει ανάλογη απόφαση. Κάνω λάθος. Αναφέρεται μέσα εδώ στην εισήγηση ότι έχει πάρει απόφαση. Πρέπει να διαβάσουμε λίγο την εισήγηση. Το διάβασα, κύριε Δήμαρχε, μόνο εμείς δεν πήραμε. Μόνο εμείς. Την άλλη φορά είπαμε εδώ σχετικά με τις αιματικές πηγές, μας κατηγορήσατε ότι δεν θέλουμε, του βγάλα το φέραμε σαν εκτός συνείδησης στο θέμα, μας κατηγορήσατε ότι εμείς δεν θέλουμε την αξιοποίηση των αιματικών πηγών της Εφταλούς. Όχι. Το θέλουμε. Το θέλουμε και το παραθέλουμε. Σήμερα. Ή μάλλον και πήραμε μια απόφαση χωρίς να έχουμε, στα χέρια μας την ιαματική πηγή. Ήταν ακόμη στην δικαιοδοσία της ΑΔΕΛ. Και σήμερα ερχόμαστε τώρα εδώ πέρα να ανακαλέσουμε αυτές τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου του 11 και του 21 του Δήμου Λέσβου, ώστε να έχουμε κι εμείς κατοχυρωμένο το μέρος ότι είμαστε εκτός ΑΔΕΛ και να διεκδικήσουμε τις ιαματικές πηγές της Εφταλούς. Αυτό. Τα παράπονα. Πρώτον, δεν σας κατηγόρησε κανένας, γιατί τώρα πρέπει να κατηγορήσετε. Κύριε Δήμαρχε, θυμάστε πολύ καλά την προηγούμενη φορά, πριν ακόμη τελειώσει το Δημοτικό Συμβούλιο εδώ, εσείς κάνατε ανάρτηση. Ανάρτηση για να εντυπωσιάσετε ότι εμείς, σαν παράταξη, ξεκινάμε, είμαστε αντίθετοι. Καταψηφίζουμε την δική σας. Να μην επανέλθουμε πάλι στον Πολυκνήτο, αφήστε τα. Πάλι στον Πολυκνήτο, πάλι στον Πολυκνήτο. Με τις περίεργες συμμαχίες τις οποίες είχατε τότε. Ποιες περίεργες συμμαχίες. Εσύ τα δημιουργήσεις εδώ πέρα για εντυπώσεις. Εσείς τα δημιουργήσατε. Λοιπόν, πάρετε διάλογο, σας παρακαλώ. Όλα τα δημιουργώ εγώ, κύριε Κύριε. Ό,τι κακό γίνεται, το ξέρω αυτό. Το ξέρω. Είναι γνωστό. Το ξέρω ότι τα δημιουργήθηκε. Εν πάση περιπτώσει, κάτι περίεργο πολίτη μα ψηφίζουν. Είναι κάτι. Ένα μυστήριο λόγο. Τι να κάνουμε, Έχετε τα εργαλεία στα χέρια σα που του καταφέρνετε και σα ψηφίζουν. Και αυτό θα κάνω και τώρα πάλι. Όταν έχετε εργαλεία, κύριε, έχουν κάποιο μηχάνημα. Μηχανήματα. Βασανίζουν, α πούμε. Πολλά μηχανήματα έχετε. Πολλά. Για όνομα του Θεού, λοιπόν, ακούστε λίγο. Αν έχουμε κάποια εργαλεία που βασανίζουν τον κόσμο, δεν τα μπουντρούμια τη Ιερά Εξετάσεω. Λοιπόν, ακούστε λίγο τώρα για να σοβαρευτούμε όμω. Πριν προχωρήσετε σε οτιδήποτε, έτσι. Την προηγούμενη φορά στο Δημοτικό Συμβούλιο, εντάξει, εγώ δέχομαι ότι παρανοήσατε, αλλά εν πάση περιπτώσει το θέμα είναι ότι ψηφίσατε έτσι. Λοιπόν, τρεις φορές είπα εδώ πέρα και εξήγησα ακριβώς τι κάνουμε. Την προηγούμενη φορά στο Δημοτικό Συμβούλιο πρώτον έγινε δύο ψηφοφορίες. Η μία ψηφοφορία ήταν αν θα συζητήσουμε το θέμα, το οποίο αν δεν κάνω λάθος η Λαϊκή Συσπήρωση ήταν κατά και ήσασταν κι εσείς κατά, εκτός του κ. Κουτζαμάνη, έτσι, λοιπόν, για να είμαι δίκαιος. Λοιπόν, και όταν πήρε κατά πλειοψηφία απόφαση το Δημοτικό Συμβούλιο ότι ναι, το συζητάμε το θέμα, κάναμε δεύτερη ψηφοφορία, ποιοι είμαστε υπέρ και ποιοι είμαστε κατά. Σε αυτή την ψηφοφορία κατά ήταν πάλι η Λαϊκή Συσπήρωση. Υπέρ συνέχισε να είναι ο κύριος Κουτζαμάνης.
Υπέρ ψήφισε η κυρία Τσάκου, η οποία γύρεψε διευκρινήσεις, αν και είχε ψηφίσει να μην συζητήσουμε το θέμα αρχικά. Σας έδωσα τρεις φορές, απάντηση δεν πήρα. Λοιπόν, και στο τέλος μου είπατε ότι μπερδευτήκατε. Εγώ θα δεχτώ ότι δεν μπερδευτήκατε και ότι είστε υπέρ. Μιλάω εγώ, κύριε Χίρα. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Δεύτερον, κάνετε μια συγκεκριμένη ερώτηση. Στην εισήγηση μέσα, έτσι, αναφέρεται ότι ήδη έχει πάρθει απόφαση από το Δημοτικό Συμβούλιο Μυτιλήνης να σπάσει ΑΔΕΛ. Να τελειώνουμε την ΑΔΕΛ. Και τα περιουσιακά στοιχεία επιτέλους που κρατάει η ΑΔΕΛ στα χέρια της να επανέλθουν στους Δήμους. Και τα οποία δεν είναι λίγα αυτά τα οποία είναι δικά μας, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Ρούση. Αλλά θα σας δώσω τον λόγο, αλλά μόλις τελειώσει ο κύριος Δήμαρχος. Εντάξει. Θέλετε να πείτε κάτι άλλο, κύριε Δήμαρχε? Το μόνο που θέλω να πω ότι μέχρι τώρα ο κύριος Χίρας εξαιτίαζε τις ενέργειες του Δήμου Μυτιλήνης. Τον θεωρούσε ως τον Δήμο, ο οποίος είναι το Δήμο ως πρόεδρο. Αν δεν κάνω λάθος. Το άσυ το είχα πει και στο παρελθόν ότι μερικοί από το συνδυασμό του μάλλον έπρεπε να είναι δημοτική σύμβουλη του Δήμου Μυτιλήνης. Να μην τα ξεχνάμε. Τώρα το τι ψηφίσατε την προηγούμενη φορά και το τι δεν ψηφίσατε στο θέμα της Ερτάλλου, δείτε τα πρακτικά που ψηφίσατε για να καταλάβετε. Λοιπόν, όσον αφορά τα υπόλοιπα, είναι αναλυτικά στην εισήγηση να τη διαβάσετε όσο να ενημερωθείτε. Ερώτηση επί του συγκεκριμένου θέματος. Ερώτηση επί του συγκεκριμένου θέματος. Για το ότι ζητάμε να διαλυθεί η ΑΔΕΛ και να γυρίσουν τα περιουσιακά σε εμάς. Υπάρχει ερώτηση. Έχει γυρέψει ο κύριος Ρούσης καταρχήν, μετά ο κύριος Καρδανάς και μετά εξής κυρίες. Η ΑΔΕΛ μέχρι τώρα εισπράττει από εμάς 4 χρόνια. Λέω ότι η ΑΔΕΛ έχει έσοδα από την περιουσία του Δήμου Δυτικής Λέσβου 4 χρόνια τώρα και δεν έχει δαπανίσει ένα σέξ πουθενά. Ένα σέξ. Και παίρνει έσοδα και από τα σφαγεία στην Ερεσό και στο Μανταμάδο και άλλους. Κύριε Ρώση, ορίστε. Μικρόφωνο. Λοιπόν, όπως είχα ρωτήσει και την προηγούμενη φορά, ότι είμαστε σίγουροι αν έχει επιστρέψει η περιουσία μας του Δήμου από την ΑΔΕΛ στο Δήμο, θα ρωτήσω ξανά και τώρα. Υπάρχει απόφαση της ΑΔΕΛ ότι διαλύεται? Ναι. Δεν διαλύεται η ΑΔΕΛ. Αποχωρούμε. Χρειάζεται για να πάρουμε την περιουσία πίσω, χρειάζεται απόφαση δικιά μας, απόφαση του Δήμου Μυτιλήνης και απόφαση του Συμβουλίου της ΑΔΕΛ ότι τα αποδέχεται και διαλύεται και επιστρέφει την περιουσία στο Δήμο. Έτσι είχαν ευθύ τουλάχιστον τότε που τα αλλάξουν. Υπάρχουν αποφάσεις μέσα. Ωραία. Λοιπόν, και φυσικά ορίστε. Ήθελα να ρωτήσω καταρχήν. Ότι την προηγούμενη φορά ήρθε η οικίαση των πηγών της Εφταλού. Οι πηγές Εφταλού ανήκουν ακόμα στην ΑΔΕΛ και εμείς τις νοικιάζουμε. Θέλω να ρωτήσω ένα απλό ερώτημα, το πρώτο. Το δεύτερο, θέλω να ενημερωθώ εάν ποια είναι τα περιουσιακά στοιχεία του Δήμου Δυτικής Λέσβου που σήμερα χρησιμοποιεί η ΑΔΕΛ. Για να ξέρουμε τι μας γίνεται. Διότι εντάξει, κάθε τόσο έρχονται. Ποια είναι τα περιουσιακά στοιχεία? Όπως φωνάζω πολλές φορές, Πρόεδρε, ότι κάποια στιγμή βασικά θέματα όπως η ΔΕΙΑ, η ΔΕΔΑΠΑΛ και η πυρόσβεση που λέγαμε για πυροπροστασία πρέπει να είναι θέματα που πρέπει να απασχολήσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν μπορούμε κάθε φορά να κουβεντιάζουμε χωρίς να ξέρουμε πράγματα. Τώρα, όσον αφορά η εισήγηση ως εισήγηση, αυτό είναι λίγο περίεργο ως εισήγηση. Διότι πολλά πράγματα δεν λέγονται στην εισήγηση και πολλά πράγματα είναι διαφορετικά από ό,τι φαίνονται στην εισήγηση. Αυτό που λέτε δεν ισχύει. Εντάξει, τώρα που λέει εισήγηση, δεν μπορούμε να ψηφίσουμε κάτι διαφορετικό. Κύριε Δήμαρχε, θέλετε να πείτε κάτι από αυτό? Αν μπαίνατε στον κόπο να διαβάσετε την εισήγηση, γιατί δεν τη διαβάζετε ποτέ, εδώ γράφει. Έχει ήδη ληφθεί η 348, 3723 σχετική απόφαση του Δήμου Μυτιλήνης και 144 του 23 του δοσί της ΑΔΕΛ. Τι άλλο πρέπει να πούμε? Ίσως ότι πρέπει να διαβάζετε την εισήγηση. Ίσως. Όσον αφορά η απόφαση την οποία πήραμε προχτές, ήταν η προφορά, ήταν να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Και γυρέψαμε πρόθεση από επενδυτές να καταθέσουν επιχειρηματικό σχέδιο. Όπως είχαμε κάνει στην Δεν κάναμε κάποια ενοικίαση. Εντάξει, οκ.
πώς θα βγει η διαδικασία αυτή που θα βγει. Κύριε Ζικά, όπως έγινε και με τον πολιτισμό. Δεν μπορούμε να λέμε ότι είναι εδώ μέσα. Πώς, εσείς λέτε ότι είναι άνεδο. Γιατί λέμε ότι είναι άνεδο. Γιατί δεν διαβάσατε την εισήγηση. Διαβάστε την εισήγηση. Γιατί διαβάζετε την εισήγηση πρώτα. Εγώ διαβάζω πολύ καλά την εισήγηση. Το βλέπω. Αλλά εσύ το βλέπω. Δεν θέλετε ολοκληρωμένη πρόταση εδώ πέρα. Είναι όλα έτσι. Νοικιάζετε τα πάνια χωρίς να έχει να είναι δικά μας. Διότι νοικιάζετε τα πάνια της Ιταλούς, νοικιάζετε τα πάνια. Αυτή η πρόταση που πήραμε για νοικία. Φυσικά, φυσικά, πρώτον, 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 λοιπόν, για να ξέρουμε τι λέτε εδώ μέσα. Δεν ψηφίσαμε τέτοιο πράγμα εδώ την προηγούμενη φορά. Βασικά δεν το καταψηφίσατε αυτό. Δεν έχουμε νοικιάσει καμιά εφταλούκη ρεσικά. Ξεκινάμε την διαδικασία με την πρώτη. Μπορείτε να καθίσετε στη θέση σας και να πάρετε και το μικρόφωνο. Λοιπόν, εντάξει, το διαβάσατε ότι θα είστε υποψήφιος δήμαρχος. Δεν χρειάζεται τώρα που είδατε κάμερα να... όχι, όχι. Ή θα ξέρουμε τι μιλάμε εδώ μέσα, ή θα ξέρουμε. Λοιπόν... Λοιπόν, εντάξει. Μπορώ. Εντάξει. Κύριε Πρόεδρε, μπορώ. Φυσικά και μπορείτε. Λοιπόν, καταρχάς οφείλω να παρατηρήσω ένα γεγονός. Ευθύνομαι στον συνάδελφο και πολύ φίλο, κύριο Σικά, ο οποίος συχνά πυκνά δυστυχώς απουσιάζει. Μην το απευθυνθείτε στον άνθρωπο να πει. Δεν μπορώ όμως να μην το κάνω. Συχνά πυκνά δεν διαβάζει τις ειδήσεις. Δεν υπάρχει κανένας δόλος. Όσον αφορά την ΑΔΕ, θα πω, το έχω ακούσει από την προηγούμενη φορά, το έχετε ακούσει όλοι σας, ότι ξεκινήσαμε τη διαδικασία για την μίσθωση. Δεν νοικιάσαμε κάτι, κύριε συνάδελφε. Δεύτερο. Τρίτον, όσον αφορά την ΑΔΕΛ, σας θυμίζω το τι μπέρδεμα υπήρξε όταν ήταν για να παραχωρήσουμε το ακίνητο στο Σίγκρι του ξενοδοχείου νησιό. Πόσο μας τυράννησε αυτή η ιστορία και πόσο μας πήγε πίσω με αποτέλεσμα παρολίγων να χάσουμε το πρόγραμμα ΕΣΠΑ που μπήκε ο κύριος, το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, ο κύριος Ζούρος, και με χαρά έμαθα προχτές, κύριε Δήμαρχε, ότι ξεκίναν διαδικασίες για την ανακατασκευή του κτηρίου. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, κύριε Καρθανάση, θέλω να μεταφέρετε κάτι. Περιμένετε, κύριε Πανταχέ. Λοιπόν, καταρχήν να ρίξουμε παρένθεση και καλά κάνει, γιατί εκεί αποδεικνύεται ο καθένας τι θέση παίρνει και είναι η ψηφοφορία εδώ πέρα. Εφόσον ο κύριος Δήμαρχος είναι λάτρης των πρακτικών, μπορεί να μπει και να δει η παράταξη του κυρίου Νίκου Χίρα το τι έχει ψηφίσει για τα ιαματικά λουτρά του Πολυγνήτου. Από το πρώτη φορά που ήρθε μέχρι και όσες φορές ήρθε, η παράταξή μας ήταν υπέρ. Και συνεχίζει το ότι κάποιοι βγήκανε στο Facebook και σε αυτό το οποίο χρησιμοποιούν και να σπολογίσανε την παράταξή μας, αυτούς ας τους κρίνει ο Δημότης. Αυτό ήθελα να πω. Όσον αφορά την ΑΔΕΛ, επιτέλους να πάρουμε τα περιουσιακά στοιχεία που ανήκουν στο Δήμο μας με οποιοδήποτε τρόπο, με οποιαδήποτε διαδικασία, διότι πια επιτέλους έχω και εγώ κουραστεί να σκοντάφτομαι πάνω σε αυτό το πρόβλημα. Για την ΑΔΕΛ μιλάτε τώρα, έτσι. Ναι, ότι τα περιουσιακά στοιχεία του Δήμου πρέπει να επιστραφούν. Πρέπει να επιστραφούν. Πρέπει να επιστραφούν. Λοιπόν, ερώτηση. Και κάτι ακόμα, κάτι ακόμα. Κάτι ακόμα. Έχει συσταθεί ένας ιστοπλοϊκός σύλλογος, ο οποίος είναι ό,τι το καλύτερο για την ευρύτερη περιοχή και οι άνθρωποι δεν μπορούν να βρουν στέγη, διότι το κτίριο που θέλουν να πάνε στις Καρακανονίες ανήκει λέει στην ΑΔΕΛ και δεν μπορούμε να τους βάλουμε μέσα. Ναι. Κάποια διευκρίνηση θέλετε, κυρία Γιαννή. Πάνω στο ερώτημα του κυρίου Σικά, όσον αφορά τα ακίνητα της ΑΔΕΛ, αυτή τη στιγμή θα ήθελα να του το στείλω αμέσως στο email, όπως έχουμε καταχωρημένα όλα τα ακίνητα, να σταλούν και σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους. Για τον κύριο Καραθανάση, ναι, όντως είναι το πρώην νίκημα του ΔΕΛ Blue, οπότε τώρα είναι ίδιο δρόμος και για αυτή την παραχώρηση. Λοιπόν. Τα πρώην μπακαλώσεις είναι. Ναι, ξέρω, Γιώργο. Λοιπόν, ακούστε όμως, λίγο να τραβήξατε. Τα πρώην μπακαλώσεις, κύριε Καραθανάση, δεν ανήκουν στην ΑΔΕΛ, ανήκουν στο Δήμο. Είναι, γειτονεύουν, εννοεί ότι είναι δίπλα. Αυτά είναι. Όχι, όχι, καμία σχέση. Ναι, είναι τον τελικό. Όλα τα ήταν τα μπακαλώσεις. Λοιπόν, εντάξει, νομίζω ότι συμφωνούμε για την ΑΔΕΛ.
Και πρέπει να τελειώνουμε το θέμα όμως κάποια στιγμή. Έπρεπε να γίνει αντιδήμαρχε. Δεν, μην ξαναπαίρνει το λόγο μόνο σου, Γιάννη. Δηλαδή, μόνοι σα βλέπετε ότι έπρεπε να έχουμε. Γιάννη, παίρνει μόνο σου το λόγο. Σηκώνεσαι, κάνει βόλτε, μιλά. Εντάξει. Συνάδελφοι, ορίστε. Όσον αφορά τα ω εισήγηση, αυτό το βλέπουμε πρώτη φορά. Το Δημοτικό Συμβούλιο Πρόεδρε είναι πολιτικό όργανο. Όπου το πολιτικό όργανο είναι και το Περιφερειακό Συμβούλιο, πολιτικό όργανο είναι και η Βουλή. Ας πάμε στη Βουλή. Εκεί υπάρχουν συγκητές, παίρνουν το λόγο, κάνουν ανάλυση έστω μια πρώτη ενός ομάδα. Λοιπόν, πρώτη φορά βλέπουμε εδώ πέρα. Όταν στριμώχνεται λίγο. Μα ποιο πρόλαβε να στριμώχνεται. Δεν διάβασε την εισήγηση. Αφού δεν διαβάσατε, γιατί πρώτη φορά είναι. Λοιπόν, κανονικά πρέπει. Θέλετε να σας θυμίσω. Πρώτα πρέπει να μιλήσω. Μα δεν λέτε όμως κάτι που δεν θέλετε. Λοιπόν, την άλλη φορά μας κάνετε εξέταση, ρώτησα. Δεν έχουμε διαβάσει, δεν έχουμε διαβάσει. Θα πιαστείς με τα εξεταστέως και θα κοπείς κάτι. Γιατί μονίμως δεν διαβάζεις την εισήγηση. Όχι, δεν διαβάζω μονίμως εισήγηση. Πώς. Έρχεται. Λοιπόν, σιγά, επιμένετε σήμερα, κύριε Παντελιά, τελειώστε. Λοιπόν, μας έρχεται στο email η πρόσκληση με τις εισηγήσεις των θεμάτων. Λοιπόν, πάνω από κάθε θέμα, λέει, εισηγητής θα είναι ο τάδε. Τάδε αντιδήμακος και ως δήμακος και αυτό. Λοιπόν, νομίζω ότι υπάρχει υποχρέωση από τους εισηγητές να λένε τουλάχιστον 10 λόγια, ρε παιδιά. Πρώτον δεν υπάρχει. Η ουσία. Πρώτον δεν υπάρχει. Δεύτερον. Ακούστε λίγο. Ας τα τελειώσω, πρόεδρε, συγγνώμη. Δεν είναι ζήτημα να λέει παράδειγμα ότι ξέρει ω εισήγηση. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ω εισήγηση. Δεν είχε τρει μέρε να τη διαβάσει. Δεν διάβασε την εισήγηση. Δεν είχε τρει μέρε να τη διαβάσει. Λοιπόν, ακούστε. Αν ήταν να έρχεται εδώ πέρα ο εισηγητή και να διαβάσει άλλοτε 2, άλλοτε 5, άλλοτε 25, άλλοτε 30 σελίδες, θα τελειώναμε σε μια εβδομάδα. Ένα το κρατούμενο. Ο νόμος λέει ότι για να είναι νόμιμο το Δημοτικό Συμβούλιο, η συνεδρίασή του, πρέπει να σας αποστείλουμε εντός συγκεκριμένου χρονικού διαστήματος τις εισηγήσεις για να τις μελετήσετε. Να λάβετε γνώση. Ο εισηγητής είναι εδώ πέρα για να απαντήσει σε ερωτήσεις. Δεν είναι για να σας πει αυτά που δεν διαβάσατε. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Έτσι. Και δεν πρόλαβε κανένας να ζουριστεί, διότι ο Δήμαρχος είπε όση εισήγηση. Πότε σου πρόλαβε να ζωριστεί. Λοιπόν, την εισήγηση την είχατε. Ή ό,τι ερωτήσεις είχατε, μπορούσαν είχαν απαντηθεί αν είχατε διαβάσει την εισήγηση, διότι υπήρχε μέσα και η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου Μυτιλίνης και η απόφαση διάλυσης της ΑΔΕΛ, αλλά δεν τα είδατε. Λοιπόν, και τόση ώρα που μετιάζουμε, τζάμπα. Και έχουμε και άλλους ανθρώπους εδώ πέρα που θέλουν να προχωρήσω να βάλω το θέμα τους επόμενο για να μπορέσουν να γυρίσουν και στα χωριά τους. Λοιπόν, για όνομα του Θεού. Ψηφίζουμε, Σταύρο μου, ψηφίζουμε. Δεν έχουμε ίντερνετ, εγώ είμαι στην Ικαρία, δεν είχα ίντερνετ. Δεν έχει ίντερνετ στην Ικαρία. Εντάξει, οκ. Εγώ τότε που υπηρέτησα με απόσπαστο Νεύδυλο 18 μέρες είχα. Λοιπόν, πάμε. Πάμε, λοιπόν, ψηφίζουμε. Είμαστε υπέρ. Είμαστε υπέρ της εισήγησης του Δημάρχου ή κατά. Υπέρ η παράταξη της... Ξεκινάμε, συγγνώμη, ναι. Λοιπόν, ναι, εσείς τι είστε, υπέρ. Πολύ ωραία. Είναι κάποιος που είναι κατά λευκό ή παρόν να διευκολύνω. Ομόφωνα, ας ήταν. Αποκτήσατε σήμερα, κύριε Πρόεδρε, τίτλο ιδιοκτησίας των Ιαματικών με την απόφαση που πήραμε. Αποκτήσαμε τίτλο ιδιοκτησίας. Ναι, δεν πήγε και έκανε τροποποίηση του Αγιαλού για να μπορέσουμε να χαρακτηρίσουμε φυσικό πόρο τον Εφταλού, κύριε Νίκο. Μην με τρελαίνετε. Η ΑΔΕΛ πήγε και τα έκανε όλα αυτά. Ναι. Η ΑΔΕΛ πήγε και τα έκανε και δόξα τω Θεώ που τα προχώρησε. Ας μην ήμασταν εμείς και δεν θα υπήρχε ούτε Πουλιχνίτος, ούτε Εφταλού, ούτε Λισβόρη, ο οποίος είναι το επόμενο. Λοιπόν, ομόφωνα είπα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να φέρω το δέκατο θέμα μετά. Είναι, το έχουμε ξανασυζητήσει εδώ πέρα. Είναι η έγκριση μη τρόπου εισόδου και εξόδου οχημάτων σε ακίνητο εντός οικισμού μεσοτόπου. Θυμίζω ότι είναι αυτό το ανταλλακτήριο γάλακτος που είχαμε μιλήσει. Σε προηγούμενη συνεδρίαση είχε προτείνει και έγινε δεκτό από το Δημοτικό Συμβούλιο ο κύριος Ζαφύρης να ψάξει το θέμα ως και με τη ιδιότητα που κατήχε και ως πρώην γραμματέας του Υπουργείου Βιομηχανίας, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, το έψαξε ο κύριος Ζαφύρης. Λοιπόν, μας έφερε και ένα έγγραφο. Αυτό, δώστε μου σε λεπτό. Αφροδίτε ένα λίγο. Ναι, είναι το δέκατο. Πού είναι πίσω, είναι.
Πολύ ωραία. Είναι λοιπόν από τον κύριο Ζαφίρη, μας την έχει στείλει και λέει: με βάση τα έγγραφα με τα οποία με ενημέρωσε ο επενδυτής, η αδειοδότηση μονάδα είναι συλλεκτήριο γάλακτος. Η μονάδα αυτή αδειοδοτείται στην κατηγορία της αποθήκης και μπορεί να χωροθετηθεί εντός οικισμού. Το θέμα του ορισμού της εισόδου είναι τεχνικό θέμα και πρέπει να γίνει με κριτήριο την ελάχιστη δυνατή όχληση, λαμβάνοντας υπόψη ότι η επένδυση είναι νόμιμη. Το Δημοτικό Συμβούλιο είναι πολιτικό όργανο και δεν μπορεί να μπει σε τεχνικά θέματα. Προτείνω να εξουσιοδοτηθεί η Επιτροπή Ποιότητας Ζωής για την έβρεση κατάλληλης λύσης. Στρατή Ζαφίρης. Αυτό μας έστειλε ο κύριος Ζαφίρης. Λοιπόν, μου έστειλε και ο πρόεδρος του χωριού, στο προσωπικό του mail, βέβαια, κάποια έγγραφα τα οποία αφορούν την νομιμότητα ή όχι για το συγκεκριμένο ακίνητο και τη συγκεκριμένη επιχείρηση. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά εδώ μέσα. Θέλετε να διατυπώσετε τη θέση σας εσείς, κύριε πρόεδρε, και σαν πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου. Επί του θέματος, να πείτε δηλαδή κοντολογίες, για να μην διαβάζω όλα αυτά εκεί πέρα, τι νομίζετε εσείς και τι ζητάτε εσείς από το Δημοτικό Συμβούλιο και τι ζητάει ο επενδυτής. Δεν θα πάρει το λόγο κανένα σύμβολο δηλαδή. Θα δώσω κατ' εξαίρεση πρώτα εσάς το λόγο, σαν πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Εμείς έχουμε πάρει απόφαση. Εμείς έχουμε πάρει μόνο μια απόφαση. Ναι. Έχουμε απόφαση της αστυνομίας ότι δεν μπορεί να είναι εκεί η είσοδος του παραλυτηρίου. Δεν μπορεί να είναι ένα παραλυτήριο που ενοχλάει τόσο πολύ τη συγκοινωνία, ενοχλάει τόσο πολύ το βιτίο, κλείνει ο δρόμος εντελώς, να παραμείνει εκεί. Μπορεί να κάνει παραλυτήριο, έχει 6 τρέματα κτήμα, μπορεί να το κάνει πιο μέσα, αλλά δεν ενοχλάει κανένα. Κανένα, δεν είπε κανένα να κλείσει, να μην λειτουργεί παραλυτήριο. Ας το κάνει, δεν ενοχλεί άμα το κάνει μέσα στο κτήμα του πιο μέσα. Καθόλου. Ενοχλεί το μέρος που είναι η είσοδος. Αυτό έχω να πω, αυτό λέω. Η διαφωνία σας είναι επί της εισόδου δηλαδή. Βεβαίως, για την είσοδο γίνεται. Για την είσοδο. Ναι, και η όθηση που γίνεται, διότι το γάλα το παίρνει από τις 2 μέχρι τις 4 με 5. Έλα να κοιμηθείς εσύ δίπλα. Το πρωί. Ναι, το πρωί βεβαίως, το πρωί. Κατάλα, τι ώρα. Από τις 2 μέχρι τις 5 ή στις 2 δαχτή μέχρι 3. Ή 3 μέχρι 4 ή 4 μέχρι 5. Αυτό είναι το ωράριό του. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Και έλα να κοιμηθείς. Ακούστε λίγο. Δεν καταλάβατε λίγο. Όχι, κυρία μου, δεν καταλάβατε. Δεν καταλάβατε που είσαστε, μάλλον. Δεν καταλάβατε εδώ. Κατάλαβα, πολύ καλά που είστε. Όχι, δεν καταλάβατε. Εδώ είναι Δημοτικό Συμβούλιο, δεν είναι το χωριό σας. Δεν είναι το χωριό σας, ούτε να μαλώνετε, ούτε να τέτοιο. Εδώ Δημοτικό Συμβούλιο. Τον λόγο τον δίνω εγώ. Θα ησυχάσετε, κυρία μου. Θα ησυχάσετε. Θα ησυχάσετε, λέμε. Μπορεί να τη λέει, αλλά θα ακολουθήσει τη διαδικασία που κάνουμε εδώ μέσα. Εδώ δεν είναι καφέ μέσα, αγαπητέ μου. Το λόγο τον δίνω εγώ. Την διαδικασία την κανονίζω εγώ. Αν σας αρέσει. Δεν σας αρέσει, μπορώ να καλέσω όσα σου προκρίνουν. Έτσι. Λοιπόν, και μην ξαμιλήσετε. Αρκετά. Λοιπόν, για το συγκεκριμένο λοιπόν θέμα, κύριε Πρόεδρε, όμως δεν υπάρχει καμία διαφωνία από ό,τι καταλαβαίνω, ούτε από την ποιότητα ζωής, ούτε από τον κύριο Ζαφίρη, ότι η επιχείρηση είναι νόμιμη. Είναι νόμιμη, κύριε Ζαφίρη? Καθαρά. Καθαρά, είναι νόμιμη. Η διαφωνία σας αφορά λοιπόν την είσοδο, αν είναι νόμιμη ή όχι η επιχείρηση. Λοιπόν, καλείται λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο να αποφασίσει τι θα κάνουμε τη συγκεκριμένη περίπτωση. Μας έχει απασχολήσει 3 φορές, έτσι. Ούτε η επιχείρηση μπορεί να είναι όμοιρος και να περιμένει από το Δημοτικό Συμβούλιο τι θα γίνει, έτσι. Λοιπόν, η εισήγηση ποια είναι, κυρία Αντιδήμαρχε? Λοιπόν, μετά την απόφαση της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής και την ένσταση που είχαμε ότι εκεί δεν έχουμε σχέδιο πόλεως, δεν υπάρχει πεζοδρόμιο, η πρότασή μας είναι να δοθεί έως όπου έχουμε διευκρινιστικές αποφάσεις για τους οικισμούς που δεν έχουν σχέδιο πόλεως, να δοθεί η απότομηση πεζοδρομίου είσοδος-έξοδος στη συγκεκριμένη επιχείρηση, διότι από εκεί και πέρα προτείνουμε, επειδή υπάρχουν πάρα πολλές επιχειρήσεις στα μέρη μας με το ίδιο θέμα. Όπως είπαμε, πρόκειται για μια αποθήκη διανομής, έτσι. Πρέπει να αναλογιστούμε τι θα κάνουμε με όλα αυτά που συμβαίνουν στα χωριά μας, θα τα κλείσουμε όλα. Εγώ προτείνω μία συνένεση μεταξύ των διαφωνούντων εκεί πέρα στην περιοχή. Για να διευκολύνω λίγο την κατάσταση, αν μου επιτρέπετε.
γιατί εγώ πάντα προσπαθώ να συγκεράσω τα πράγματα εκεί πέρα, ώστε να μην υπάρχουν καυγάδες και ειδικά μέσα στα χωριά είναι άσχημο πράγμα. Λοιπόν, το θέμα λοιπόν δεν είναι επιχείρηση αν είναι νόμιμη ή όχι. Επιχείρηση νόμιμη, σύμφωνα με όσα έχετε εξετάσει και εσύ κύριε Ζαφύρη και ποιότητα ζωής, είναι νόμιμη επιχείρηση, δεν τίθεται τέτοιο θέμα. Επίσης δεν τίθεται θέμα ότι λειτουργεί ως αποθήκη κτλ. Αν λειτουργούσε ως άλλο πράγμα, θα υπήρχε θέμα. Αν παραδείγματος χάρη ζητούσε άδεια τυροκομείου. Σωστά κύριε Ζαφύρη. Σωστά μέχρι εδώ. Λοιπόν, άρα το θέμα είναι η όχληση η οποία δημιουργεί, αν δημιουργεί όχληση και αν η συγκεκριμένη λοιπόν η είσοδος εκεί πέρα θα μπορούσε να πάει λίγο πιο πέρα ώστε να μην ενοχλεί. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω και τον ιδιοκτήτη της επιχείρησης. Λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνετε, η νόματα της επιχείρησης δεν αμφισβητείται. Το θέμα το οποίο συζητάτε είναι κατά πόσον η είσοδος η οποία ζητάτε να γίνει η απότιμηση πεζοδρομίου, που δεν υπάρχει πεζοδρόμιο δηλαδή, και δεν ξέρω πώς έφτασε σε εμάς το θέμα. Κανονικά δεν θα πρέπει καν να φτάσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει πεζοδρόμιο, πώς θα δώσω άδεια απότιμησης πεζοδρομίου. Είναι τρελό δηλαδή αυτό το πράγμα. Αλλά παρόλα αυτά, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, γιατί δεν ξέρω την περιοχή που ξέρω το μεσότοπο, αλλά δεν ξέρω το συγκεκριμένο το σημείο. Εσείς έχετε δυνατότητα, παραδείγματος χάρη, να κάνετε είσοδο λίγο πιο πέρα, να μην ενοχλεί τόσο πολύ, να μην είναι πάνω στη στροφή, ή όχι, είναι η μοναδική δυνατότητα η οποία έχετε? Κύριε Πρόεδρε, δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή άλλη είσοδο. Είναι σαν να σηκώνουμε το κτίριο και να το παίρνουμε από εκεί. Πού θα το πάμε το κτίριο? Γιατί μεσολαβεί μετά η οικία. Όχι, δεν είναι κτίριο. Για την είσοδο. Συμφωνώ αυτό που λέτε. Εάν υπήρχε πρόσβαση από άλλο σημείο, θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Αυτή τη στιγμή δεν υφίσταται πρόσβαση από άλλο σημείο. Ούτε μπορείς να σηκώσεις ένα οίκημα 48 τετραγωνικά να το πας κάπου αλλού. Ούτε υπάρχει και τρόπος προσέγγισης του βιτίου για να πάρεις, να κάνει την παραλαβή του γάλακτος. Εσείς το... την παραλαβή την κάνετε τις ώρες που είπε ο Πρόεδρος? Κοιτάξτε να δείτε. Όλη τη σεζόν πηγαίνουμε από 4 η ώρα και μετά. Δηλαδή, να σα δώσω να καταλάβετε, η συνολική είναι από 10 ώρες 14 λεπτά. Αυτή είναι όλη, δηλαδή την ώρα που γίνεται η σύνδεση και η απορρόφηση. Τώρα όμως, λόγω της ζέστης, η εντολή από την εταιρεία είναι να το ξεκινάει 2 η ώρα. Δηλαδή ξεκίνησε από 1η Ιουλίου. Και αυτό θα σταματήσει γύρω στις 10 Αυγούστου. Λοιπόν, νομίζω ότι για να πάρει απόφαση το Δημοτικό Συμβούλιο, καλό θα ήταν να διαβαστεί και η απόφαση της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής. Αυτό θέλω. Κύριε Πρόεδρε, κάτι διαδικαστικά μπορώ να ρωτήσω κάτι? Βεβαίως, ό,τι θέλετε κύριε Ορδάνη. Θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, εκτός από την απόφαση της ποιότητας ζωής, που την άκουσα από την κυρία Αντιδήμαρχο, να δεν υπάρχει απόφαση, μάλλον πρόταση απόφαση της τεχνικής υπηρεσίας. Προηγούμενη φορά είχαμε, νομίζω, συζητήσει πάνω σε αυτό και ακούστηκε. Μπορείτε, σας παρακαλώ πολύ, αν υπάρχει, να την ξαναδούμε. Εγώ έχω εδώ την απόφαση, αριθμός απόφασης 22/2023, είναι το πρακτικό της Συνεδρίας Επιτροπής Ποιότητας Ζωής, όπου... Λοιπόν, ξέρω αυτά, αφήστε να διαβάσω λίγο. Λοιπόν, όπου στη συγκεκριμένη λοιπόν συνεδρίαση, λοιπόν, έχω εδώ το πρακτικό και λέει Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών, Τμήματος Μεταφορών, Συγκοινωνικών Υποδομών και τα λοιπά, το υπάρχει. Έχει το ιστορικό μέσα. Η τεχνική υπηρεσία εισηγήθηκε τιμή χορήγηση βεβαίωσης περί μη απέτησης απότιμησης πεζοδρομίου, μη εγκρίνοντας με αυτόν τον τρόπο την είσοδο και την έξοδο οχημάτων στα περιγραφόμενα στην αίτηση οικόπεδο, με τον τρόπο που περιγράφεται στο σχέδιο του που τη συνοδεύει. Εφόσον η Δέλτα Σαντζιλιώτης και ΑΒΕ, τυροκομικές επιχειρήσεις, επιθυμεί την είσοδο και έξοδο οχημάτων στο περιγραφόμενο στην αίτηση οικόπεδο, θα πρέπει να υποβάλει τροποποιημένο σχέδιο και λοιπόν δικαιολογητικά εφαρμόζοντας τους όρους που προβλέπονται στην κία τάδε. Λοιπόν, η Επιτροπή πήρε την απόφαση αυτό την ίδια, δηλαδή δέχτηκε την εισήγηση τεχνικής υπηρεσίας, όπου ήταν παρόντα 9 μέλη, υπέρ ήταν 8 και ένα ήταν Λευκό, με την ιδιολογία ότι χρειάζεται παραπάνω πληροφορίες επί του θέματος. Αυτή είναι η εισήγηση. Λοιπόν, η εισήγηση ήταν αυτή. Ορίστε, κύριε Καρατανάση. Για να καταλάβω, δηλαδή, η εισήγηση τόσο της τεχνικής όσο και της αντιδημάρχου κυρίας Γιαννής
Είναι αρνητική. Έτσι. Δεν είναι αρνητική στο να λειτουργήσει επιχείρηση. Όχι, δεν μιλάμε για να λειτουργήσει επιχείρηση, ούτε σε όλους τους δεν το αποφασίζουμε αυτό. Αποφάσισε τη μη χορήγηση βεβαίωσης περί μια απέτηση απότριψης πεζοδρομίου. Και έρχεται δηλαδή εδώ σήμερα με μια διγλωσία να παραπλανήσει το Δημοτικό Συμβούλιο, αυτό καταλαβαίνω. Όχι, λάθος καταλαβαίνω. Γιατί? Ο κύριος Ιωτήτης έκανε να μας επαναλάβει την τοποθέτησή της η κυρία Γιαννή, γιατί ή εγώ ακούω λάθος ή έχω τρελαθεί από τα δύο. Δεν ξέρω τι έχετε πάθει, αλλά νομίζω ότι... Λοιπόν, μπορούμε να διαβάσουμε την απόφαση, όπως είναι κατά πλειοψηφία, που συνεχίζει και λέει: εφόσον Δέλτα Σαντζηλιώτης Αμπέτειρο Κομικές Επιχειρήσεις επιθυμεί την είσοδο και έξοδο οχημάτων στο περιγραφόμενο στην αίτηση κόπεδο, θα πρέπει να υποβάλει τροποποιημένα σχέδια και λοιπά δικαιολογητικά, εφαρμόζοντας τους όρους που προβλέπονται στην ΚΙΑ 7998-3 κάθετος 58 του 2017. Μιλάμε για την ΚΙΑ που μιλάει για σχέδια απόλυτος. Και έρχεται η ένσταση που λέει ότι εκεί στον οικισμό μεσοτόπου που είναι κάτω από 2.000 δεν έχουμε σχέδιο πόλεως, δεν έχουμε πεζοδρόμιο. Αυτό. Άρα δεν είναι κύριε Καραθανάση. Αυτό που σας λέει, ακούστε λίγο, για να καταλαβαίνουμε τι λέμε, εντάξει. Στην ουσία η τεχνική υπηρεσία βασίστηκε σε μία ΚΙΑ η οποία μιλάει για άλλο πράγμα. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι λέω, μιλάει για άλλο πράγμα η ΚΙΑ αυτή. Δηλαδή, λέει ότι λάβω υπόψη αυτή την ΚΙΑ, αλλά αυτή η ΚΙΑ μιλάει για οικισμούς κτλ. Κτλ. Εδώ μιλάμε για οικισμό κάτω από 2.000 κατοίκων, όπου δεν υπάρχει δυστυχώς σχέδιο πόλεμος. Αν υπήρχε, θα ήταν αλλιώς τα πράγματα, έτσι. Δεν υπάρχουν ούτε καθαρισμένα πεζοδρόμια ούτε τίποτα άλλο. Αυτό είναι συμβαίνει. Οπότε, κατά την κυρία Γιαννή, φταίει η τεχνική υπηρεσία. Κατά την κυρία Γιαννή, ένας υπάλληλος μπορεί, όχι κατά την κυρία Γιαννή, κατά οποιοδήποτε άλλο. Όχι, κύριε Καραθανάση, δεν φταίει η τεχνική υπηρεσία. Φταίει το κενό νόμου που δεν λέει τι πρέπει να κάνουμε εμείς που είμαστε σε οικισμούς κάτω από 2.000 κατοίκους. Και αφού υπάρχει κενό νόμου, καλείται λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο να βγάλει το φίδι από την τρύπα, γιατί δεν υπάρχει κενό νόμου. Λοιπόν, κύριε συνάδελφε, ορίστε, ό,τι θέλετε, κύριε Σικάς. Υπάρχει μια απορία. Τη μία μου λέτε εδώ πέρα ότι η επιχείρηση είναι νόμιμη. Δηλαδή η επιχείρηση είναι νόμιμη και δεν έχει νόμιμη είσοδο. Τι είναι αυτά τα πράγματα, δηλαδή πρώτη φορά τα ακούω. Ναι. Συγγνώμη, δηλαδή λέμε ότι η επιχείρηση είναι νόμιμη, έχει παραδειχθεί για να λειτουργήσει και δεν έχει νόμιμη είσοδο. Πώς είναι δυνατόν να δοθεί νομιμότητα στην επιχείρηση χωρίς να είναι νόμιμη είσοδος, να προβλέπεται. Αυτά τα πράγματα είναι πρωτάκουστα. Δεν είναι πρωτάκουστα. Συζητήσαμε τα Όχι, πρωτάκουστα δεν είναι εδώ μέσα, θα ξανασυζητήσουμε. Το τι είναι παράλογα είναι. Το τι είναι παράλογα είναι. Διότι αν θυμόσαστε καλά, σε μία από τις δύο προηγούμενες φορές που συζητήσαμε το θέμα, είπαμε το εξής. Ότι έρχεται το ελληνικό δημόσιο και λέει: για να λειτουργήσεις, θέλω αυτές τις άδειες. Σου δίνει την πρώτη. Πολύ καλά. Σου δίνει τη δεύτερη, την τρίτη, ξέρω εγώ μετά από πόση διαδικασία, πόση γραφειοκρατία κτλ. Και στο τέλος λέει: α, ξέρεις τι, φέρουμε και αυτό το πράγμα. Έτσι. Και εδώ υπάρχει ένα νόμο. Διότι πραγματικά δεν υπάρχει σχέδιο πόλεως. Άρα, ποια ΚΙΑ θα λάβουμε υπόψη. Είναι πρωτάκουστα με την έννοια, δηλαδή, γενικά ο παραλογισμός του ελληνικού κράτους δεν έχει αρχή και μέση και τέλος και το γνωρίζεις. Λοιπόν, και εδώ τώρα έχουμε. Λοιπόν. Ελληνική Δημοκρατία, Δήμος Δυτικής Λέζου. Διεύθυνση περιβάλλοντος τμήμα πολεοδομίας. Επιτρεπόμενες χρήσεις σε ακίνητο περιοχής μεσοτόπου. Σχετικά η αίτησή σας απευθύνεται προς την κυρία Σαντζηλιώτη Αδαμαντία. Θερμή. Σε απάντηση παραπάνω σχετική αίτηση, σας ενημερώνουμε ότι στην οικισμό μεσοτόπου, σύμφωνα με το Προεδρικό Διάταγμα ΤΑΔΕ και το Προεδρικό Διάταγμα ΤΑΔΕ, σε περιοχές εντός των ορίων, οριοθετημένων με ισχύουσα διοικητική πράξη οικισμό με πληθυσμό μικρότερο από 2.000 κατοίκους, στους οποίους δεν έχει ολοκληρωθεί ο πολεοδημιακός σχεδιασμός και ο καθορισμός χρήσεων γης, επιτρέπονται μεταβατικά έως και τη θεσμοθέτηση του πολεοδημικού σχεδίου σου αποθήκες χαμηλής όχλησης μέχρι 300 τετραγωνικά μέτρα συνολικής επιφανείας. Εφόσον η ετούμενη χρήση παραλυπτήριο γάλακτος εμπίπτει στην ανώτερη κατηγορία, επιτρέπεται. Έτσι. Το παρόν έγγραφο βεβαιώνει τις επιτρεπόμενες λύσεις περιοχής, δεν αναφέρει στην νομιμότητα του χώρου που θα στεγαστεί η επιχείρησή σας και δεν εξετάζει την αρτιότητα του γηπέδου και απέτηση άλλων εγκρίσεων. Δηλαδή, είναι μια καταρχήν απόφαση, απάντηση μάλλον προς την ιδιοκτήτη της εταιρείας,
που λέει ότι δεν υπάρχει σχέδιο πόλεως και δεν έχουν καθοριστεί οι χρήσεις γης. Άρα λοιπόν θα μπορούσε να επιτραπεί και νομίμως επιτρέπεται και νομίμως λειτουργεί η επιχείρηση μέχρι να καθοριστεί σχέδιο πόλεως κτλ. Κτλ. Αυτά λένε τα χαρτιά. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε εμείς τώρα καλούμαστε να αποφασίσουμε. Ο ποιος ο κύριος Ρούσης. Υπάρχει ένα έγγραφο της αστυνομίας το οποίο λέει ότι στο συγκεκριμένο μέρος που είναι είσοδος επειδή είναι στροφή και τα λοιπά δημιουργεί όθηση κατά την επικοινωνία. Το είχαμε πει την προηγούμενη φορά, αλλά δεν ήσασταν. Μια από τις δύο δεν ήσουν, Μιχάλη, ναι, ναι, εντάξει, έγινε. Λοιπόν, οπότε έχουμε εδώ πέρα ένα κοινό νόμο, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, από τη μία πεζοδρόμιο δεν υπάρχει για να πάρουμε απόφαση. Από την άλλη, επιχείρηση τι χρειάζεται για να λειτουργήσει νόμο. Ορίστε, κύριε Ρούση. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το σκεπτικό ότι. Να πάρτε λίγο το μικρόφωνο, θέλετε. Να ξεκινήσω με το σκεπτικό ότι μέχρι τώρα στα χωριά μας, τουλάχιστον πάνω, τα μαγαζιά γάλακτος είναι εκτός χειρισμού. Δεύτερον, τώρα από τη στιγμή που υπάρχει αυτό εκεί πέρα, η στροφή είναι ένα επικίνδυνο σημείο. Και εκτός ότι το ωράριο που γίνεται οι εργασίες ενοχλεί όλους τους γείτονες με το θόρυβο που γίνεται, είναι ότι θα πάρουμε και απόφαση να αφήσουμε την είσοδο εκεί πέρα και άμα γίνει ένα ατύχημα εκεί, σε ποιοι θα είναι υπεύθυνοι. Λοιπόν, έχουμε ευθύνες εκεί πέρα. Πιστεύω ότι μπορεί να βάλει μία άλλη είσοδο στην επιχείρησή του, στην κατηφόρα απέναντι από το πολιτιστικό, μπορεί να ανοίξει μία είσοδο, πιστεύω. Και να έχουν λιγότερες διαμαρτυρίες σε όλοι. Τώρα, εκεί που είναι η είσοδος, εγώ θα ψηφίσω αρνητικά. Κύριε Χίρα, θέλω να ρωτήσω κάτι σε αυτό. Εγώ, κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να παρακαλέσω την κυρία Γιαννή να κάνει ορθή επανάληψη της 22 του 23 απόφασης που πήραν η ποιότητα ζωής και να μας εισηγηθεί θετικά αυτό το οποίο είπε σήμερα. Χωρίς διότι εγώ έχω εισήγηση εδώ πέρα ότι αρνητική. Εισήγηση γραπτή αρνητική. Δεν απαιτείται. Πρόεδρε. Δεν απαιτείται. Ναι, δεν απαιτείται. Θα σας εξηγήσω. Η απόφαση λοιπόν της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής είναι εισηγητική, έτσι, όπως είναι και του Τοπικού Συμβουλίου, έτσι, είναι εισηγητική. Εντάξει, λοιπόν, την τελική αρμοδιότητα την έχει το Δημοτικό Συμβούλιο. Μπορεί να συμφωνήσει με την απόφαση μιας τεχνικής υπηρεσίας ή μιας Επιτροπής Ποιότητας Ζωής ή μιας Επιτροπής Οικονομικής του Δήμου. Μπορεί και να διαφωνήσει. Έχετε κάθε δικαίωμα. Ας μας φέρετε μια τέτοια απόφαση. Έχετε δικαίωμα. Έχετε δικαίωμα. Ας μας φέρετε κάποια. Εγώ απόφαση. Δεν πρόκειται να αναβάλω ξανά αυτό το θέμα. Είναι η τρίτη φορά που το συζητάμε. Δεν θα πάει και τέταρτη, διότι έλα, πλέον ξεφεύγει σήμερα, και από την νομιμότητα του Δημοτικού Συμβουλίου. Σήμερα εγώ μπερδεύτηκα με την κυρία Γιαννή. Δεν ξέρω γιατί μπερδευτήκατε όλοι. Άλλα μας είπες, μας λες στην εισήγηση, άλλα μας είπες προφορικά σήμερα εδώ. Τι να πρωτοψηφίσουμε εμείς. Εσείς κύριε Χίρα, διαβάστε την εισήγηση να σας το φέρω. Την διαβάζω, ορίστε. Ξέρω τι έχει αποφασίσει κατά πλειοψηφία. Είπαμε, υπέρ όλοι, ένας λευκό. Για την μη χορήγηση βεβαίως. Έτσι. Ναι, πάμε παρακάτω, διαβάστε το όλο. Δεν διαβάζουμε όσες φράσεις. Στο εφόσον δεν είναι. Όλο θα το διαβάσετε. Τι προτείνει μετά. Να σας το φέρω αν δεν το έχετε, κύριε Χίρα. Τα τροποποιημένα σχέδια κλπ. Ναι, ως τέλος θα το διαβάσετε. Δεν διαβάζουμε μόνο το πρόσφυγα. Εσείς τι προτείνετε. Εσείς τι προτείνετε τώρα για να καταλάβετε, για να καταλάβουμε. Εγώ δεν το κατάλαβα. Ποια είναι η πρότασή σου, με απλά λόγια. Εγώ αυτή τη στιγμή καλούμε σαν δημοτικό σύμβουλος. Έχουμε δημοτικό σύμβουλος. Σαν ποιότητα. Μην μπερδεύεστε, κύριε Χίρα, μπερδεύεστε. Αυτή τη στιγμή, κύριε Χίρα, αντιπροσωπεύω τη δημοτική σύμβουλο, έτσι. Λοιπόν, μπερδεύεστε, λοιπόν, τις εισηγήσεις. Τις εισηγήσεις γενικά στο Δημοτικό Συμβούλιο που έρχονται εδώ πέρα, τις κάνουν οι υπηρεσίες. Εντάξει. Ωραία, υπηρεσία. Υπηρεσία. Υπηρεσία δεν δεσμευτική. Μπορείτε να αποφασίσετε ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Εσάτε, ξεκάθαρα, συγγνώμη, που έχω το λόγο. Καταρχήν έχει γυρέψει άλλο φίλο στα ψέματα. Όχι, δεν περιμένω.
Όχι, όχι, παρακαλώ. Το έχεις το μικρόφωνο, το παρακαλώ. Εγώ θέλω μια ξεκάθαρη τοποθέτηση, ναι, σαν αντιδημάρχο. Ναι. Να είμαστε μια ώρα συζητάμε το θέμα, έχουν έρθει άνθρωποι τρεις φορές, ναι, και επαναλαμβανόμαστε και γίνεται μετατόπιση ευθυνών ένας στον άλλον. Η επιχείρηση αυτή είπε ότι είναι νόμιμη, έτσι δεν είναι? Όχι, εγώ το είπα όλοι. Το είπαν όλοι, ωραία, και είναι νόμιμη. Ναι. Ωραία, και θα πέσει σε εμάς το βάρος να κλείσουμε εμείς την επιχείρηση ή θα υποδείξουμε στον ιδιοκτήτη να αλλάξει χώρο και να δεν το κατάλαβα. Δυστυχώς. Εγώ θέλω μια απάντηση από την Επιτροπή Συντηρητικής Ζωής να μας πει εάν τι αποφάσισε, θετικά ή αρνητικά. Δυστυχώς. Δεν έχει εφόσον. Δυστυχώς, Χρυσόστομε. Δυστυχώς, κύριε Χατζηκυριαζή, να πέφτει το βάρος στο Δημοτικό Συμβούλιο και μόνο. Για το κενό, την ασάφεια του νόμου, στο Δημοτικό Συμβούλιο και μόνο. Στον καθένα μας ξεχωριστά. Κοιτάξτε, το είπα και πριν. Στο είπα και πριν. Οι αποφάσεις αυτές δεν έχουν δεσμευτικό ρόλο για το Δημοτικό Συμβούλιο. Μπορείτε να τις λάβετε υπόψη ή μπορείτε να πείτε εγώ διαφορώ με αυτό και ψηφίσω κατά συνείδηση από αυτά που καταλαβαίνω. Εντάξει. Σας είπα ότι η οικία οποία αναφέρει μέσα στη σχετική απόφαση δεν είναι συγκεκριμένο, δεν έχει αντίκριση στο συγκεκριμένο φράγμα. Εντάξει, σας διάβασα και την απόφαση της πολεοδομίας που λέει ότι δεν υπάρχει σχέδιος πόλεως και χρήσης γης. Λοιπόν, δυστυχώς δεν είναι πάντα ευχάριστη του δημοτικού, η θέση του Δημοτικού Συμβούλου. Εδώ πραγματικά υπάρχει ένα κενό, έτσι, και πολύ καλά γνωρίζεις ότι όποιος αναλαμβάνει Δημοτικός Σύμβουλος και αντιδήμαρχος και οτιδήποτε άλλο κτλ. Προφανώς δεν έχει τις γνώσεις αυτές εξειδικευμένες. Έτσι. Όπως ας πούμε, δεν είχαμε γνώσεις εξειδικευμένες κανένας εδώ πέρα πολεοδομίας ή σχετικών διατάξεων για την υπόθεση Αφεντέλη, παραδείγματος χάρη. Και χρειάστηκε πόσες φορές να έρθουμε εδώ και να αποφασίσουμε. Χωρίς να έχουμε τη σχετική γνώση. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το εξής. Έχουμε μια επιχείρηση. Έχει πάρει όλες τις αδειοτήτες οι οποίες χρειάζεται. Δεν διαφωνεί κανείς ότι είναι νόμιμο. Η συγκεκριμένη λοιπόν είσοδος ενοχλεί, να το πούμε έτσι. Εντάξει, λοιπόν, ο άνθρωπος έχει κάνει μια ένσταση στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής, ορθή κατά τη γνώμη μου, διότι η οικία η οποία πατάει επάνω δεν είναι σωστή. Έτσι. Και ερχόμαστε εμείς πλέον να πούμε επιτέλους, έτσι, αν συμφωνούμε, εγώ θα σας το βάλω αλλιώς, για να μην πληγώσω και κανέναν εδώ πέρα. Εντάξει, θα πούμε ή σου δίνουμε άδεια σαν Δημοτικό Συμβούλιο στην θέση την οποία ζητάς να κάνεις την είσοδό σου και σου λέμε σε περίπτωση που δεν το εγκρίνει το Δημοτικό Συμβούλιο, δεν ξέρω ποια θα είναι η ψηφοφορία εδώ πέρα, μπορεί να είναι θετική και να την πάρει ο άνθρωπος. Σε περίπτωση που δεν το εγκρίνει, αν μπορείς κάντε λίγο πιο παρακάτω, φέρε ένα χαρτί άλλο να τελειώνουμε. Αυτά είναι τα δύο τα πράγματα που, τα οποία έχουμε. Λοιπόν, θέλετε να πείτε κυρία Πίτσα κάτι εσείς? Λίγο το Χρυσόστομε, το μικρόφωνο λίγο. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα σας. Ακούστηκαν πολλά. Να μην γυρίζουμε πάλι στα ίδια. Θεωρώ ότι να διευκρινίσουμε κάποια πράγματα, έτσι. Θεωρώ ότι κάθε επιχείρηση του πολλού είναι πολύ σημαντική. Αλλά δεν θα πρέπει όμως να δημιουργούνται προβλήματα εις βάρος άλλων συγχωριανών. Έτσι, γιατί? Παράδειγμα κυκλοφοριακό, προβλήματα όπλησης. Πιστεύω ότι χρειάζονται αυτές υποχωρήσεις. Έγιναν κάποιες προτάσεις εδώ, ακούσαμε πριν. Που βλέπουμε ότι η είσοδος εκεί που είναι, είναι επικίνδυνη. Λίγος πολύ το είπαμε όλοι, έτσι. Ακούστηκε από όλους. Η πρόταση είναι, που πάλι ακούστηκε από πολλούς, ότι μπορεί να γίνει λίγο πιο μέσα, να μην υπάρχει πρόβλημα. Αυτό το πρόβλημα της επικινδυνότητας που υπάρχει. Κυρία Πίτσα, γιατί θα τελειώνουμε κάποια στιγμή με το θέμα. Εγώ καλό είναι το να βρεθεί μια λύση. Να βρεθεί μια λύση, εγώ αυτό προσπαθώ από την αρχή. Γιατί που θα εξυπηρετεί. Θα εξυπηρετεί όλους. Αλλά ακούστε λίγο να σας πω κάτι. Σε κάθε περίπτωση το Δημοτικό Συμβούλιο δεν είναι αρμόδιο, έτσι, να πει στον άνθρωπο αν η επιχείρησή του είναι νόμιμη ή όχι. Είναι, τελειώσαμε. Εντάξει, λοιπόν, πάει αυτό. Σε κάθε περίπτωση το Δημοτικό Συμβούλιο θα αποφασίσει κατά συνείδηση εδώ πέρα αν θα επιτρέψει τη συγκεκριμένη είσοδο. Σε περίπτωση δε που δεν επιτρέψει συγκεκριμένη είσοδο, εκεί πέρα ας την φέρει ένα χαρτί ο άνθρωπος, θα την κάνει λίγο πιο πέρα εάν υπάρχει δυνατότητα. Αυτή είναι μια απόφαση δικιά σας.
Είναι μια απόφαση δικιά σας. Εσείς θα ψηφίσετε και δεν θα έχουμε άλλες παρεμβολές. Υπάρχει εδώ ο πρόεδρος, ο οποίος εκπροσωπεί και το τοπικό συμβούλιο, μου συγχωρείτε. Έχετε δικαίωμα ψήφου, κύριε πρόεδρε, στην ψηφοφορία, το γνωρίζετε. Έτσι θα ψηφίσετε κανονικά μαζί με το Δημοτικό Συμβούλιο σήμερα. Εντάξει, λοιπόν. Και να τελειώνουμε όμως αυτό. Έχει γράψει ο κύριος Αλεξίου, ο κύριος Σικά και μετά πάμε ψηφοφορία. Έχουμε τον πρόεδρο, έχουμε τον τοπικό, έχουμε δύο δημοτικούς συμβούλους του μεσοτόπου. Ωραία, θα σας δώσω πρώτα δύο λεπτά, αφού μιλήσω πρώτα ο κύριος Αλεξίου. Πρόεδρε, άμα δεν είσαι μέσα στο πρόβλημα, δεν μπορείς να δώσεις τη δίκαιη, τη σωστή λύση στο πρόβλημα. Οι άνθρωποι και ο κάθε ιδιώτης που προσπαθεί να ανοίξει μια επιχείρηση στα χωριά, ξέρει αυτός τι τραβάει. Μέχρι να πάρει όλες αυτές τις αδειοδοτήσεις, πόσους δικτάτορες βρίσκει μπροστά του. Τώρα, αν μεταξύ μας, όντως, μπορεί να υπάρχουν αγκυλώσεις. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε προβλήματα, τότε δεν έχουμε μέλλον. Και στα χωριά μας και γενικά που θέλουμε όλη την ανάπτυξη. Προσπαθούμε να ρίξουμε τον μπαλάκι στην αντιδήμαρχο. Ότι δεν υπήρχε αυτό, ότι το ένα, το άλλο. Δικαιολογίες. Απλά είναι τα πράγματα. Από ό,τι κατάλαβα, τους ανθρώπους βασικά τους ξέρω, δουλεύουν τα παιδιά τους, έχουν πάρει όλα τα προαπαιτούμενα και προσπαθούμε να βρούμε αυτό το πράγμα. Για να τους δυσκολέψουμε τη ζωή. Δεν μπορείτε να καταλάβετε ένας όταν πάει να ανοίξει μια επιχείρηση στα χωριά τι τραβάει. Δεν μπορείτε να καταλάβετε. Όλα αυτά, χωρίς να υποτιμώ τους συναδέλφους, είναι αδιαφόρητες κουβέντες. Αδιαφόρητες είναι. Στρατή, δεν το φέραμε εμείς το θέμα στο Συμβούλιο. Δεν είπα πρόεδρο ότι το έφερε εσύ. Είσαι καλά, έκανε και το συζητά και πήρε αναβολή. Προσπαθεί να βρει μια σωστή δίκαιη να ακουστούν όλε. Είναι αδιαφόρητε κουβέντε. Α τα κλείσουν όλοι και να φύγουν. Υπάρχει στο μέρο μου μια ευθεία. Είναι 15 επιχειρήσει. Τι θα του κάναμε. Κάναμε άνθρωποι τα προαπαιτούμενα που πηγαίνουν όλοι 140 χιλιόμετρα. Θα του κλείσουμε και πού θα του πάμε, πα ένα βουνό. Φυσικά. Ήθελα να ρωτήσω τον πρόεδρο και την δημοτική σύμβουλο του Μεσότοπου αν έχουν πρόταση άλλη για την είσοδο. Δηλαδή ξέρω την περιφέρεια, διότι εγώ τώρα δεν ξέρω καν πώς είναι το επόπεδο, πώς είναι διαμορφωμένο ο χώρο. Αν υπάρχει άλλη λύση η οποία του διευκολύνει και δεν δημιουργεί και πρόβλημα όχθηση. Και να την προτείνω εδώ, δηλαδή δεν ξέρω. Εμείς δεν μπορούμε να ξέρουμε τώρα πώς είναι το επόπεδο, δεν έχω ιδέα πώς είναι. Γι' αυτό το λέω. Μήπως υπάρχει δυνατότητα να δοθεί η λύση και να μην υπάρχει διαδίκτυο. Θα πρέπει να ρωτήσει και τον ιδιοκτήτη, βέβαια. Αν μπορεί να το κάνει. Έτσι. Στον πρόεδρο, να απαντήσει την ερώτηση του κ. Σιχά. Εάν θέλει, μπορεί από το πίσω μέρος να ανοίξει πόρτα και να μπαίνει μέσα στο κτήμα του από την είσοδο τη μεγάλη που έχει. Απλώς μπορεί να μην μπορεί αυτή τη στιγμή να προσεγγίσει πολύ κοντά το μητείο. Τα αγροτικά μπορούν. Αυτό θέλω να πω. Εσείς και... Και θα ενοχλάει πάλι μόνο εμένα μετά. Τους άλλους δεν θα τους ενοχλάει καθόλου. Εμένα θα με ενοχλάει, αλλά δεν περάζει, δεν θα με ενοχλάει εμένα. Κύριε Σαντζηλιώτη, εσείς έχετε τέτοια δυνατότητα. Κύριε Πρόεδρε, είναι δύσκολο να γίνει αυτό που λέει ο κύριος Πιπίνης, γιατί μεσολαβεί το σπίτι και επαναρχόμαστε σε αυτό που είπε το τελευταίο, το να γίνει προσέγγιση πίσω από το σπίτι τη στιγμή που μας χωρίζει π.χ. 2 μέτρα. Ο θόρυβος που θα ασκείται θα είναι δεκαπλάσιος από ότι τώρα. Όχι απλώς δεν θα μπορεί να κοιμηθεί, θα αναγκαστεί να ξεπεραστεί. Παρ' όλα αυτά, εγώ ρωτάω το εξής, για να διευκολύνω πάλι και για να μην υπάρχουν καυγάδες στο χωριό. Γιατί νομίζω ότι κανένας εδώ πέρα δεν είναι κατά των επιχειρήσεων, της επιχειρηματικότητας και της ανάπτυξης, αλλά δυστυχώς βρεθήκαμε εμείς τώρα να λύσουμε πάλι τον γόρδιο δεσμό του ελληνικού κράτους. Έτσι. Αν εσείς δηλώσετε ότι έχετε σκοπό να το κάνετε αυτό, εντάξει, θα μπορούσαμε τότε, παραδείγματος χάρη, το Δημοτικό Συμβούλιο να σας δώσει άδεια να συνεχίσετε από εκεί που είστε τώρα, και να προχωρήσετε στην κατασκευή εισόδου από πίσω ώστε να λυθεί το πρόβλημα. Αν ο πρόεδρος σου λέει ότι δεν τον νοιάζει όταν πει από πίσω ότι τον ενοχλεί μόνο αυτό, δικαίωμά του. Το είπε εδώ πέρα δημοσίως. Δεν μπορεί μετά να σου πει ότι ξέρει τι από την πίσω πλευρά που είσαι με ενοχλεί παραπάνω ή λιγότερο.
Λοιπόν, οπότε μια δίκαια λύση θα μπορούσε να είναι να προχωρήσετε παραδείγματος χάρη στην κατασκευή αυτή που λέει ο Πρόεδρος, ώστε να λυθεί και το θέμα συνολικά, έτσι, και να μην έχουμε ξανά ζητήματα τέτοια, έτσι, και να το ξεκινήσεις άμεσα και μέχρι να το κάνεις αυτό, να χρησιμοποιείς την είσοδο την οποία έχεις αυτή τη στιγμή. Εγώ κάτι καλύτερο δεν βρίσκω. Έλα λοιπόν, σας πω κάτι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει μετά η προσέγγιση. Σωστή η τοποθέτηση του κυρίου Πιπίνη, αλλά μεσολαβεί το σπίτι και το τυχείο, ώστε δεν μπορεί να υπάρχει να μπορούν να έρθουν τα αγροτικά να προσεγγίσουν το συγκεκριμένο χώρο. Ούτε μπορώ να το σηκώσω εγώ να το μεταφέρω. Να μετακινήσετε το παρελθόν. Δεν είναι εύκολο, κυρία Πιπίνη. Συγγνώμη λίγο. Συγγνώμη λίγο. Κυρία Πιπίνη, δεν είναι δυνατόν ένα παραλυκτήριο 48 τετραγωνικά νομιμότατο με τόσες άδειες δεν μπορεί να μετακινηθεί. Δεν γίνεται να μετακινηθεί. Από πού προκύπτει νομιμότητα? Κυρία μου, σας εξήγησε ο κύριος Πρόεδρος. Άλλο λέω εγώ, κύριε Σεσμιώτη, εγώ προσπαθώ από την αρχή να βοηθήσω. Λοιπόν, λέω μήπως υπάρχει τελικά δυνατότητα, αν το κάνετε αυτό, όχι τώρα, αλλά το ξεκινήσετε, να το κάνετε. Θα χαλάσουμε το σπίτι μας, εγώ δεν χαλάω το σπίτι μου. Μιλάω στον κύριο Σαντζηλιώτη, αγαπητέ μου. Κύριε Γελαγότη. Ορίστε. Μεσολαβεί η υγεία μου. Δεν είναι δυνατόν να σηκωθεί. Άρα λοιπόν δεν γίνεται, μας λέτε. Δεν γίνεται. Ωραία, ξεκάθαρε κουβέντε. Ξεκάθαρα πράγματα. Ξεκάθαρε κουβέντε. Λοιπόν, μισό λεπτό. Κύριε Πρόεδρε, να ολοκληρώσω. Δεν σας αφήνουν οι συγχωριανοί σας. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, εγώ αυτή τη στιγμή έχω όλες τις νόμιμες άδειες που μου έχει δώσει το ελληνικό δημόσιο. Συμφωνούμε. Βεβαίως. Έρχεται η υπολογομία του Δήμου και μου λέει εγκρίνεται, επιτρέπεται τελείως. Έρχεται ο κύριος Ζαφίνος που παίρνει βιομηχανίας, επιτρέπεται. Έρχεται το ΕΦΕΤ από την Αθήνα μου λέει πάρε την αδειά σου. Έρχεται ο Ελγό Δήμητρα, πάρε την αδειά σου. Έρχεται η πυρασφάλεια, πάρε την αδειά σου. Έρχεται την ιατρική, πάρε την αδειά σου. Και διάσωμε για την απόφαση του πεζοδρομίου. Όταν η απόφαση του ΑΤΑ φαντήσει ήταν η εξής. Να μην λέμε άλλα πράγματα. Δρόμος διπλής κυκλοφορίας. Απαγορεύεται η στάθμιση πάνω στη στροφή. Το έχετε το έγγραφο και διαβάστε το, γιατί το έχω και εγώ. Ναι, αυτό το λέει, το είδα. Μπράβο, ήταν ο διοικητής της ΑΤΑ φαντήσεις ήταν ξεκάθαρος. Λοιπόν, εγώ ζητάω την απόφαση του πεζοδρομίου σήμερα να τελειώσει η ιστορία. Γιατί είναι νόμιμος. Λοιπόν, μην μιλάτε μεταξύ σας. Λοιπόν, μην μιλάτε. Έχετε ένα λεπτό το λόγο, κύριε Πουπίνου. Εντάξει, λοιπόν, να προχωρήσουμε. Όχι, θα μας κρατήσετε, θα μας κρατήσετε όσο αποφασίσω εγώ. Θα σας κρατήσω λίγο περισσότερο και για να σας απαντήσω ως προς τι μιλάω εδώ. Ναι. Ως προς τον κύριο Μαλιβέλη, ας πούμε. Ναι. Έτσι, το ίδιο είμαστε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα δεν ξέρω από πού προκύπτουν οι τόσες άδειες, οι επιδοτήσεις που λέει ο κύριος, από τη στιγμή που πραγματικά το συγκεκριμένο σημείο είναι εντελώς, δηλαδή δεν είναι καθόλου σωστό. Πρώτα απ' όλα είναι πάνω σε στροφή διπλής κυκλοφορίας δρόμου, κεντρικού δρόμου που οδηγεί στο Δημοτικό Σχολείο και στην αγορά του χωριού, στην πλατεία, από τη στιγμή που περνάνε συνεχώς καθημερινά βανάκια για την τροφοδοσία των μαγαζιών και παιδιά, είναι οχλούσα επιχείρηση σε 100%, γιατί οι ώρες που είναι το βιντείο είναι ώρες κοινής ησυχίας, την ώρα που έρχεται να κάνει την παραλαβή γάλακτος, ξεκινάνε από τις 2 η ώρα και μπορεί, ας πούμε, να... και 5. Έχουμε... Δεν εννοώ στο σύνολο... Λοιπόν, οι ώρες αυτές είναι ώρες κοινής ησυχίας. Δεν μπορούμε να κοιμηθούμε στα σπίτια μας εδώ και 2 χρόνια και εμείς είμαστε, ας πούμε, τα παιδιά ενός κατώτερου Θεού, επειδή δεν προβλεπόμαστε μέσα στην οικία. Δηλαδή δεν το καταλαβαίνω αυτό. Όχι μόνο επειδή είμαστε δεν έχουμε σχέδιο πόλεως, δεν μπορεί να γίνει το ηθικό και το νόμιμο αυτή τη στιγμή. Άλλο δεν το καταλαβαίνω. Και άλλο το νόμιμο. Δεν το καταλαβαίνω. Άλλο το ηθικό και άλλο το νόμιμο. Το ηθικό ποιο είναι? Είναι ηθικό μια επιχείρηση να λειτουργεί εις βάρος άλλων πολιτών? Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Σας είπα, άλλο το ηθικό και άλλο το νόμιμο. Ο κύριος Μαλιβέλης μπορεί πάρα πολύ εύκολα να μεταφέρει όλο το παραλυκτήριό του στα πολλών στρεμάτων, στο οικόπεδο που έχει πολλών στρεμάτων. Μπορεί να το μεταφέρει
και να αλλάξει και την είσοδό του και όλα, να είναι ο άνθρωπος, δόξα τω Θεώ, έχει αυτά που έχει, μπορεί να το πάει μέσα και να μην ενοχλεί κανένα. Επίσης, να σημειωθεί και το άλλο. Κατά την ώρα που έρχεται το βιτίο να φορτώσει γάλα, κλείνει την είσοδο, κλείνει μάλλον ιδιωτικό δρόμο οικοπαίδου οικίας, ο οποίος μάλιστα είναι και χώρο στάθμευσης δύο αυτοκινήτων και δεν μπορεί να έχει πρόσβαση κανένας προς τα εκεί, ούτε να βγει κανένας προς τα εκεί, από εκεί. Δηλαδή, αν υπάρξει ομιγέννητο κάτι κακό, δεν μπορεί να φύγει κανένας από εκεί. Είναι εγκλωβισμένος. Είναι εγκλωβισμένος. Ακούστε λίγο, δεν πρέπει να συμφωνήσετε σε καμία περίπτωση. Κοιτάξτε μου, βεβαίως. Και να πείτε και εσύ ότι θέλετε απλά. Απλά αγαπητοί μου, συγγνώμη λίγο. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Εσείς είστε. Σαν οδηγός του βιτίου. Μάλιστα. Εισέρχομαι 10 λεπτά. Μένει 480 μέτρα, περνάει δύο αυτοκίνητα, υπάρχουν και φωτογραφίες και από τις κάμερες ασφαλείας. Πες της είναι ο άντρας της, πες! Λοιπόν, ο ίδιος ο άντρας της μου είπε να βγάλω τον βομβητή που φέρουν τα βαρέα οχήματα για να μην τους ανοχλώ. Το έκανα, πρόθυμος καλός, το έκανα. Και αυτή τι έρχεται και λέει εδώ πέρα. Μένει δρόμος 480, πείτε μου, δύο η ώρα, τι περνάει από το χωριό, πείτε μου. Πρώτα απ' όλα, αγόρι μου, είσαι κανονικό. Το μικρόφωνο λίγο πριν να σα λοιπόν, τελειώσαμε. Ακούστε λίγο. Λέει ότι το φορτηγό κλείνει τον δρόμο και για το σχολείο και για το σχολείο. Όταν το βιτίο εισέρχεται 2,5 ώρα το βράδυ. Το βιτίο εισέρχεται 2,5 ώρα το βράδυ και κάνει 10 λεπτά. Του άντρα της που μπαινοβιάνει τα τετραξονικά μέρα μεσημέρι. Δεν τα βλέπει. Δεν υπάρχει πρόβλημα για τα παιδιά. Μάλιστα, λοιπόν. Εδώ τελειώσαμε, σας ευχαριστούμε όλους. Τελειώσαμε, σας παρακαλώ πολύ. Κύριε, ορίστε. Ορίστε, μια τελευταία τοποθέτηση σας παρακαλώ, κύριε Σαρτζηλιώτη, για να τελειώνουμε. Άκουσα ταπεινά την κυρία Πιμίνη. Σε όλα αυτά που είπε, ψεύδεται και μπορώ να τους ανταποδείξω. Στα 370 χρόνια. Σεβαστείτε λίγο ένα τον άλλο. Να είσαι λίγο. Σεβαστείτε λίγο ένα τον άλλο, ιδανιό. Θα σας βγάλω όλους έξω και θα μείνω δημοτική σύμβουλη και ο πρόεδρος. Στην τοποθέτησή σου δεν σε ενόχλησα. Θα περιμένεις να μ' ακούσεις. Θα περιμένεις να μ' ακούσεις προσεκτικά. Κύριε πρόεδρε, στα 370 από τη δική μου είσοδο, στα 370 είναι τη συζύγου ότι η μεταφορική εταιρεία αφήσουν πουλί σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, φορτηγά τετραξονικά, best guest την ημέρα. Κλάτ, best guest, έρχονται, φορτώνουν, ξεφορτώνουν. Επί σειρά, σας παρακαλώ, κυρία Πιπίνη, σας παρακαλώ. Λοιπόν, ακούστε λίγο, θα τελειώσουμε εδώ, με επιτρέπετε, δεν πρόκειται να συμφωνήσετε, κύριε Σαρτζηλιώτη. Μία λέξη θα τελειώσω, μία λέξη θα τελειώσω. Βεβαίως. Κυρία Πιπίνη, εγώ δεν σας διέκοψα, εσείς γιατί με διακόπτετε. Θα ακούσετε την άποψή μου, είτε σας αρέσει είτε όχι. Επί 27 χρόνια είμαι σε αυτή τη γειτονιά, ο σύζυγός σου, επί σειρά ετών που βάλαγε ζωοτροφές, τα ανέχτηκα όλα, δεν μίλησα σε κανένα. Ο πατέρας σας είναι εκεί δίπλα να μου πει αν είχα την παραμικρή ενόχληση προς την οικογένειά σου. Και εσείς με βιάζετε επί δύο ολόκληρα χρόνια. Γιατί ο ίδιος προσφέρθηκε να πάω το βιβλίο από πίσω. Δεν γίνεται. Λοιπόν, καταλάβαμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καταλάβαμε. Σας ευχαριστούμε κύριε Ιωσήφελη. Λοιπόν, επειδή. Ναι, εντάξει, καταγράφονται όλα αυτά που είπανε. Εντάξει, άκου να δεις. Προφανώς και ξέρω μια ιστορία που δεν θα τελειώσει εδώ, όπως καταλαβαίνεις. Όχι απλά επειδή έτσι, καταγράφουν γιατί να ναι, εντάξει, δεν ναι. Λοιπόν, επειδή δεν πρόκειται να συμφωνήσουν οι δύο πλευρές, δεν υπάρχει περίπτωση, το βλέπουμε κτλ. Λοιπόν, θα κάνουμε ψηφοφορία τώρα και για να μην έχουμε παρατράγωδο, γιατί εδώ πέρα πολλοί φωνάζουν και τσιρίζουν. Λοιπόν, θα βγείτε όλοι έξω, θα μείνει μόνο το Δημοτικό Συμβούλιο. Ο πρόεδρος που έχει δικαίωμα ψήφου, έτσι και ο ιδιοκτήτης επιχείρησης, ως άμεσα ενδιαφερόμενος. Εντάξει, οι υπόλοιποι περάστε έξω να ψηφίσουμε, να τελειώνουμε. Ιδανιώς, δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Αν ήσασταν ήσυχοι και δεν φωνάστε και δεν καυγαδίζετε μεταξύ σας, δεν θα σας το ζητούσα αυτό. Αλλά τώρα είμαι υποχρεωμένος να το ζητήσω. Και παρακαλώ όταν βγείτε έξω να είστε κόσμοι. Συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, αγκάσουμε να το κάνω. Παρακαλώ, η Αδημάρη δεν έχει καμία σημασία. Έχει, ή θα παραμείνει εδώ, ή θα της φέρει τα συνομόνες. Το απαιτώ. Τι θα πει το απαιτείτε. Το απαιτώ, τι θα πει, σοβαρά μιλάτε τώρα.
σοβαρά, δεν έχετε δικαίωμα να έχετε τέτοια απέτηση. Έτσι. Αν ήταν ήσυχοι μεταξύ σας. Πρόβλημα θα έχουμε. Δεν θα έχω κανένα πρόβλημα. Είσαι υπεύθυνο. Ναι, κύριε Πιπίνη, επειδή καταλαβαίνετε ότι αν σα αφήσω όλου μέσα εδώ πέρα, πάει να αφήσετε την πουταβέρα. Σα ζητώ. Σα ζητώ. Εννοείται. Θα σα παρακαλέσω να αφήσετε το κοντά σα μέσα πρώτα από το τοπικό συμβούλιο και να βγείτε λίγο έξω. Παράκληση εκ μέρου, δεν σα αναγκάζω. Παράκληση. Για να τελειώνουμε και να έχουμε μια σχετική ησυχία. Παράκληση είναι, δεν είναι. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά θέλω να σου πω. Είναι παράκληση για να ησυχάσουμε και να τελειώνουμε. Δεν είναι απέτηση. Για να υπέρθει μια ηρεμία στο Δημοτικό Συμβούλιο και να ψηφίσουμε σαν άνθρωποι. Κύριε Πρόεδρε, ορίστε, μια μικρούλα παρέμβαση, μια μικρούλα. Να διευκολύνεται η υπόθεση. Αυτό ακριβώς θέλω να πάω, γιατί έχω πάθει σύγχυση. Ορίστε, Αφροδίτη. Το μικρόφωνο, Αφροδίτη. Πρώτα. Αφήστε ρε παιδιά, να πω και να πω. Φέρε λίγο σε παρακαλώ, πέρα γιατί έχω μπερδευτεί εδώ. Ορίστε κύριε Χέρα. Συγγνώμη πρόεδρε, ο Δάνη. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Δήμαρχε, επειδή έχω μπερδευτεί, εμείς δεν είμαστε γνώστες, ούτε τεχνικοί είμαστε, ούτε μηχανικοί είμαστε κλπ. Αυτό που θα σας ρωτήσω δεν ξέρω αν είναι νόμιμο ή αν μπορείτε να το κάνετε. Ήθελα σας παρακαλώ να μας βγάλετε από το αδιέξοδο, γιατί εγώ απόψε πραγματικά έχω πάθει εμπλοκή. Ποια είναι η δική σας άποψη πάνω στο θέμα αυτό. Είσαστε υπέρ της εισήγησης της κυρίας Γιαννής. Ή ενημερώστε μας κάπως διαφορετικά. Πραγματικά το θέμα είναι πολύ σοβαρό. Είσαι τεχνικός, ξέρεις πιο πολλά πράγματα από εμάς, δεν τα γνωρίζουμε. Αν μπορείτε να μας διευκολύνετε, θα είναι το καλό. Ωραίστε, κύριος Δημάρχος. Λίγο ησυχία και καλό θα να ακούσετε λίγο, γιατί... Ωραίστε. Τα πράγματα, κύριε Χίρα, είναι εξαιρετικά απλά. Μακάρι είναι απλά. Η συγκεκριμένη επιχείρηση έχει από του νόμου το δικαίωμα να λειτουργεί στη θέση αυτή. Αυτό δεν σημαίνει ότι γυρεί και όλες τις προϋποθέσεις. Δηλαδή το να είναι ένα οικόπεδο άρτιο και υποδομήσιμο που σημαίνει ότι μπορείς να χτίσεις ένα σπίτι μέσα, δεν σημαίνει ότι μπορείς να το χτίσεις όπου θέλεις. Συμφωνούμε με αυτό. Καταλαβαίνομαστε. Λίγο καταλαβαίνομαστε. Λοιπόν, η επιχείρηση λοιπόν αυτή έχει πάρει όλες με τα τώρα τις απαιτούμενες εγκρίσεις που χρειάζονται και μένει ακόμα μία έγκριση της εισόδου-εξόδου προκειμένου να πάρει και την τελική άδεια λειτουργίας. Καλείστε λοιπόν εσείς σαν Δημοτικό Συμβούλιο που ψηφίζετε γιατί ο Δήμαρχος δυστυχώς ή ευτυχώς δεν ψηφίζει, να αποφασίσετε επ' αυτού. Η σύλληψη της υπηρεσίας είναι συγκεκριμένη, λέει αυτά που λέει, μάλιστα. Η σύλληψη ποιότητας ζωής λέει αυτά που λέει και το Δημοτικό Συμβούλιο καλείται να πει τη δική του άποψη. Τι δεν καταλαβαίνει. Η υπηρεσία τι λέει, κύριε Δήμαρχε. Δεν τα διαβάσατε, τι λέει. Πέντε φορές θα διαβάσατε. Πέντε φορές η απόφαση της ποιότητας ζωής 22 λέει διαφορετικά από αυτά που μας είπε η κυρία Γιαννακόπη. Τώρα μην με προκαλείτε, διότι θα επανέλθω στο αφεντέρι. Γιατί παράδειγμα στο αφεντέρι άλλα έλεγε η υπηρεσία, άλλα έλεγε το Δημοτικό Συμβούλιο. Λοιπόν, τώρα να φτάσουμε εκεί. Ας το αφεντελικό. Όχι, γιατί να το αφήσω. Εδώ, μπορείτε να γιατί να το αφήσω το αφεντέλι. Εδώ, να γιατί να αφήσω το αφεντέλι. Το αφεντέλι, λοιπόν, στραφεί κατά εναντίον της υπηρεσίας. Και αποφασίσατε όπως αποφασίσατε. Τώρα, λοιπόν, μπορείτε να κάνετε το ίδιο. Ή μπορείτε να αποφασίσετε όπως αποφασίζει η υπηρεσία. Απλά είναι τα πράγματα. Λοιπόν, τα πράγματα είναι απλά, κύριοι συνάδελφοι. Λοιπόν, αν ψηφίσετε ότι δίνετε την συγκεκριμένη είσοδο που ζητάει ο ιδιοκτήτης της επιχείρησης, εν πάση περιπτώσει, τα πράγματα μένουν ως έχει. Αν ψηφίσετε ότι δεν συμφωνείτε και ο κύριος Μαλιδέλης έχει δικαίωμα να κάνει ένσταση προφανώς στο επόμενο στάδιο της τοπικής αυτοδιοίκησης, έτσι, λοιπόν, ή και το οποιοσδήποτε άλλος πολίτης ενδιαφερόμενος στον περισσότερο, αν δεν του αρέσει η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, μπορεί να στραφεί κατά αυτής.
για να είναι ξεκάθαρος και προς τις δύο πλευρές. Λοιπόν, ή θα δώσουμε την είσοδο που γυρεύει ο άνθρωπος να τελειώνει σήμερα κτλ. Ή θα πούμε ότι δεν τη δίνουμε και πήγαινε κόψε το λαιμό σου και βρες από πού αλλού θα μπεις και τι θα κάνεις. Απλά είναι τα πράγματα, αυτά είναι. Οπότε, ποιοι είναι υπέρ στο να δώσουμε την είσοδο που ζητάει ο κύριος Μανιδέλης στην αίτησή του. Ποιοι είναι υπέρ. Δεν υπάρχει δυνατότητα είσοδο. Τι να... Δεν υπάρχει, έτσι λέτε, δεν υπάρχει. Τι θα, δεν ξέρω, πάτε, ρεμίστε ή την αυγή του, ξέρω τι θα πρέπει. Δεν βλέπω την πρέπει να ψηφίσουμε. Η δική μας η πρόταση είναι ότι από τη στιγμή που η επιχείρηση λειτουργεί και στα χωριά έχουμε αυτό το δυστυχώς πολύ άσχημο κλίμα, η επιχείρηση πρέπει να λειτουργήσει και βέβαια θέλω να γραφτεί στα πρακτικά ότι δεν φέρει το δημοτικό. Τουλάχιστον η δικιά μας παράταση λαϊκή συμπλήρωση, οποιοδήποτε ατύχημα συμβεί λόγω της εισόδου. Διότι να είναι ευθύνη του ιδιοκτήτη η είσοδος. Από τη στιγμή που είναι ευθύνη. Δεν μπορούμε αυτό το πράγμα, δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Ό,τι και να πούμε εμείς, Γιάννη, αυτό είναι μια ιστορία που θα διερευνηθεί. Αυτό απλώς αυτό θέλουμε να δείτε τώρα. Λοιπόν, να υπάρχει μια ευθύνη. Με ευθύνη δηλαδή του ιδιοκτήτη, η είσοδο και έξοδο από το οικόπεδο. Ε, ούτως ή άλλως ο οδηγός που έχει το δικτύο, αυτός πρέπει να προσέχει. Λοιπόν, ο κύριε Ιορδάνο, εσείς. Μπορώ να ρωτήσω κάτι. Ψηφοφορία φτάσαμε. Ένα δευτερόλεπτο τεχνικό θέμα είναι για μένα και ουσία όμως. Την απόφαση του τοπικού συμβουλίου την έχουμε, την ακούσαμε. Εάν δεν έχετε αντίρρηση, κύριοι δύο σύμβουλοι που είστε από το Μεσότοπο, θα ήθελα να ακούσω τη θέση σας αν είστε υπέρ ή κατά. Οι δύο σύμβουλοι, κύριε Ιορδάνο, όταν μας έστειλε ο κύριος πρόεδρος την απόφαση του τοπικού συμβουλίου, μέσα έλεγε ότι είχαν προσποιηθεί και προσήλθανε και η κυρία Πίτσα και ο κύριος Ακούλης, οι οποίοι έχουν συνταχθεί με την απόφαση του τοπικού συμβουλίου. Συμφωνούν με αυτά που λέει το τοπικό συμβούλιο. Κάνω λάθος, κύριε Ζακού και κύριε Πίτσα. Τα λοιπόν, κοιτάξτε, επειδή εδώ πέρα υπάρχει ένα μπάχαλο, δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Σίγουρα εκεί που είναι η είσοδο ενοχλεί. Πώς το κάνουμε. Δηλαδή είναι ώρες, προχθές εδώ για παράδειγμα, 4 ώρα που πέρασα, εκεί βρωτούσε το προήμπλαν, έτσι. Το διδίο. Η αλήθεια είναι αυτή. Τώρα δεν αμφισβητεί κανένα την νομιμότητα της επιχείρησης. Ναι, η θέση σας ποια είναι. Η θέση μου εμένα δεν μπορώ να πάρω θέση. Εγώ θα ψηφίσω παρόν. Θα ψηφίσετε παρόν. Δεν μπορώ να πάρω θέση. Για πώς θα κάνω. Από τη στιγμή που είναι νόμιμη επιχείρηση, αλλά υπάρχει. Καταγράφονται τα πράγματα και δεν μπορώ να πάρω. Ένα πρόβλημα, εντάξει, τι έκανα. Δεν μπορώ να πάρω εγώ. Ούτε το βάρο θα κλείσει μια επιχείρηση. Αλλά ούτε και να πάω κόντρα. Έχετε κάθε δικαίωμα. Κύριε Σαμπούλη, έχετε κάθε δικαίωμα. Λοιπόν, μισό λεπτό για να καταλάβουμε για να μην μπαίνουμε και να καταγράψουμε και να μετρήσουμε και σωστά για να τελειώνουμε σήμερα. Λοιπόν, σας παρακαλώ κυρία Καμπέρο. Λοιπόν, μέχρι τώρα έχω 4 από την παράταξη της λαϊκής συσπήρωσης είναι υπέρ. Ο κύριος Ζαγκούλης είναι παρόν. Σας ακούω. Η ερώτηση που έχω να κάνω είναι ενοχλεί. Τώρα πρόκειται και άλλο ζήτημα. Ενοχλεί η είσοδο ή η ώρα που χρησιμοποιείται η είσοδο. Τώρα γενικά ενοχλούν τα πάντα. Κύριε Χρυσόστομο, εσείς τι είστε. Μαζί στη Δημοτική Αρχή, Τι, όλους σας ρωτάω. Αλλά μια και είπε ο Δημητράκης ότι είναι παρόν, ρωτάω και εσάς. Θα αλλάξει δηλαδή κάτι. Τίποτα δεν αλλάζει. Πολύ ωραία. Να ρωτάω και να ρωτάω αφού το θέλετε. Ιεραρχία. Και τέτοιοι και εσείς, κυρία Πίτσα, τι είστε. Είστε κατά εσείς. Όλοι το έχουμε πάρει. Είναι ένας χάρτης που φαίνεται καθαρά που είναι είσοδο. Αυτό νομίζω ότι το έχουμε δει όλοι. Δεν ρωτάω αυτό. Έχουμε φτάσει πλέον σε ψηφοφορία μετά από τόση ώρα. Είστε κατά εσείς, δεν είστε. Έτσι δεν είχατε πει στο τοπικό συμβουλίο ή αλλάξατε γνώμη. Όχι, δεν άλλαξα γνώμη. Είμαι, συγγνώμη, να πω κάτι. Είμαι κατά στο ότι είναι επικίνδυνο εκεί. Υπάρχουν λύσεις όμως. Εντάξει, λοιπόν. Έτσι. Προχωράμε. Κατάστε εσείς. Κύριε Ρούση, κύριε Βαλετζή, Αλεξάνδρου και ο κύριος Αλεξίου, τι είστε εσείς. Κατά είναι ο κύριος Ρούσης. Υπέρ είναι ο κύριος Αλεξίου, αν κατάλαβα καλά. Για αντιδήμαρχος τι είναι. Υπέρ είναι αντιδήμαρχος. Υπέρ είναι και εγώ. Λοιπόν. Ναι.
υπέρ με τη διευκρίνηση να δοθεί ως όπου έχουμε διευκρινήσεις από την κυβέρνηση για τους οικισμούς κάτω των 2.000 κατοίκων. Αυτό είναι ούτως ή άλλως αυτό που έλεγε και η ποιότητα ζωής. Εντάξει, προς το παρόν υπέρ μέχρι να δοθούν διευκρινήσεις. Εννοείται ότι αν θέλει να διευκρίνεις και αλλάξει κάτι, το θέμα αλλάζει τώρα. Κύριε Βαρτζή, είστε κατά και κύριο Βαρτζή. Λοιπόν. Ολοκλήρωσε αυτή. Λέω, θέλετε κι εσείς, πείτε. Εσείς τι είστε. Σε επιχειρήσεις που είναι νόμιμες, εγώ προσωπικά δεν ψηφίζω κατά. Υπέρ να παραμείνει ως έχει. Εντάξει, υπέρ ο κύριος Κατζηκυριαζής. Εσείς κύριε Νίκο. Υπέρ εσείς κύριε Καραθανάση. Υπέρ της εισήγησης αρμόδιας υπηρεσίας. Μάλιστα, δηλαδή να δοθεί μέχρι ένα τέτοιο. Ακριβώς. Ό,τι λέει η αρμόδια υπηρεσία. Ούτε πάνω του νόμου είμαστε, ούτε εκεί κινούμαστε. Αλλά είναι εισηγητική, λέμε ξαναγιωργό. Είναι εισηγητική, όπως είναι η απόφαση του Τοπικού Συμβουλίου. Εσύ, Αντρέα. Εδώ είμαστε μόνοι μας. Λοιπόν, ξέρω τι θα ψηφίσω. Ξέρεις κάτι. Είναι συγκεκριμένο το θέμα. Όχι, όχι. Θα ψηφίσουμε κατά σε νόμιμη επιχείρηση. Όχι, όχι. Δεν είπαμε τέτοιο πράγμα. Λέμε για τη συγκεκριμένη την είσοδο, παιδιά. Αυτό είναι που δημιουργεί όλο το θέμα. Λοιπόν, ο κύριος Καραθανάσης υπέρ της εισήγησης υπηρεσίας, που για εσείς κύριε Αξίτη είστε. Είστε παρόν. Συγγνώμη λίγο, κύριε Περιβολάρη, εσείς είστε. Ένα λεπτό πρόεδρε, να δικαιολογήσω την απάντησή μου. Βεβαίως, γιατί έχω συμφέροντα στο χωριό, οπότε γνωρίζω προσωπικά και τους και τον κύριο Βαλιδέλη και τον πρόεδρο του χωριού. Είναι πολύ δύσκολη απόφαση, πραγματικά, γιατί και οι δύο έχουν δίκιο και οι δύο έχουν άδικο. Όπως το βλέπω εγώ. Σίγουρα είναι μια επιχείρηση κατά τον νόμο και πρέπει να λειτουργεί και θα συνεχίσει να λειτουργεί. Θεωρώ ότι απόφαση να πάρουμε εμείς. Απ' την άλλη, λειτουργεί, ενοχλεί, εμποδίζει. Η αστυνομία είπε ότι είναι επικίνδυνο, απαγορεύεται στάση, άνοιξη, οτιδήποτε. Ναι, αλλά απαγορεύεται όλων των οχημάτων. Όλων των οχημάτων, εγώ δεν διαφωνώ, όλων των οχημάτων. Οπότε, επειδή στην ιατρική έχω μάθει εδώ να ακούγεται κάτι από οποιονδήποτε να το ψάχνει και θα πω παρόν, γιατί αν γίνει ένα ατύχημα. Θα το έχω βάλει στην ειδησή μου. Άρα το ψηφίστε εσείς. Παρόν. Παρόν. Κυρία Ζαχαρούλα. Παρόν. Κυρία Μπατρή. Παρόν. Κυρία Λάνη. Εγώ. Εγώ κύριε Πρόεδρε, θα έκανα μια άλλη πρόταση. Δεν, μία είναι η πρόταση. Όχι, θα κάνουμε μία και σας καταψηφιστεί. Να γίνει μια διαπαραταξιακή επιτροπή και να αποφανθεί. Αυτό δεν γίνεται. Δεν μπορεί η διαπαραταξιακή επιτροπή να υποκαταστήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα κάνει εισήγηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όχι, όχι, όχι. Δεν θα πάει έτσι αυτό το πράγμα. Γιατί εγώ προσωπικά δεν γνωρίζω ούτε το χώρο ούτε λοιπόν, τίποτα άλλο. Σας παρακαλώ μια τι είστε σήμερα. Τι είστε σήμερα. Τώρα παρόν. Είστε παρόν. Κύριε Ιορδάνο, τι είστε εσείς. Εγώ πρέπει να δικαιολογήσω την ψήφο μου. Να τη δικαιολογήσετε, βεβαίως. Σέβομαι πάρα πολύ το επιχειρήν και κατ' επέκταση το έχω ξαναπεί σε άλλα δημοτικά συμβούλια. Σέβομαι και τα όργανα που αδειοδοτούν. Σέβομαι και τον επιχειρηματία που εδώ αγωνιά μαζί μας. Από την άλλη, στα πλαίσια μιας γενικότερης φιλοσοφίας που έχω για τη δημοκρατία και την αυτοδιαχείριση των κοινωνιών, θα ήμουν σίγουρα υπέρ της απόφασης του τοπικού συμβουλίου του Μεσοτόπου που είναι και ομόφωνη, αλλά δυστυχώς είμαι υποχρεωμένος να ψηφίσω παρόν, γιατί σύμβουλος του χώρου από εκεί ψηφίζει παρόν. Οπότε δεν μπορώ να ξεκαθαρίσω τη θέση μου, ψηφίζω λοιπόν παρόν. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θα ψηφίσω. Έχει μείνει άλλος. Έχει μείνει κάποιος άλλος που δεν ψήφισε. Ο πρόεδρος είναι κατά προφανώς, έτσι δεν είναι κύριε Πρόεδρε. Θέλω μικρόφωνο. Μικρόφωνο στον κύριο Πρόεδρο. Εσείς πρόεδρε. Α, είναι και η κυρία Κατηλανάφη, συγγνώμη. Εγώ είμαι παρόν. Είστε παρόν εσείς. Στον κύριο Πρόεδρο το μικρόφωνο. Κύριε Πιπίνη, έχετε το λόγο. Ζαφίρης που είναι. Ο Ζαφίρης που είναι. Νάτος. Ναι, πες μας τι είστε για να δώσω και στον πρόεδρο λίγο. Δεν μου λέτε τώρα δηλαδή και μια σημασία αν ψήφισε ο Ρούσης τι ψήφισε και δεν θα ψηφίσετε εσείς. Καταλαβαίνω και πράγματα, αλλά και έτσι. Παρόν θα ψηφίσω
Προέδρε, και να το αιτιολογήσω, το σκεφτόμουν πιο πριν, ότι εγώ εκτιμούσα ότι έπρεπε να έρθει εδώ μια πρόταση, και αυτό το έγραψα, να έρθει μια πρόταση που είναι αναλύτης λύσης, γιατί ακούμε τώρα δρόμους, σπίτια που θα κρεμιστούν κτλ. Ή επιχειρήσεις, ή επιχειρήσεις, είναι αραπανάκια, δεν πάρεις ασφάλιση εκεί. Αλλά το να τροποποιήσεις, να κάνεις κάποιες τροποποιήσεις, που έχουν να πω. Λέει, ο άνθρωπος δεν μπορεί να το κάνει. Ναι, εγώ ήθελα να έχω μια πιο τεχνική προσέγγιση από την υπηρεσία και το Δήμο, αλλά κυρίως την ποιότητα ζωής. Με τα στοιχεία που έχω, εγώ δεν μπορώ να πάρω απόφαση. Είμαι υπέρ της συνένεσης. Να βρεθεί σε συνένεση είναι υπέρ, όχι, αλλά μαλώνουμε στην τέλο. Ναι. Λοιπόν, εγώ είμαι παρόν εν πάση περιπτώσει. Παρόν. Εντάξει, κύριε Πρόεδρε, ορίστε, κάντε μας λίγο την τιμή. Ψηφίστε κι εσείς. Από ό,τι άκουσα, βγαίνει το πόρισμα ότι παραμένει η επιχείρηση εκεί. Λοιπόν, δυστυχώς, μετά από 29 χρόνια που είμαι η τοπική αυτοδιοίκης, παίρνω την απόφαση, παρατούμε αυτή τη στιγμή από πρόεδρο της Ενότητας Μεσοτόπου. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό θα μας το στείλει την γραπτός όμως. Εντάξει, κύριε Πρόεδρε. Θα μας το στείλει την γραπτός. Λοιπόν. Γεια σας, παιδιά. Καλή ιδέα. Λοιπόν, για να μην έχουμε παρανοήσεις μετά, έτσι, και τέτοιο. Γιώργο, η απόφαση της, η εισήγηση της υπηρεσίας ήταν αρνητική. Αν συντάσσεσαι με την εισήγηση, δηλαδή, είναι ότι είσαι κατά. Εντάξει. Είμαστε υπέρ της εισήγησης της υπηρεσίας. Μισό λεπτό, κύριε Χίλια. Εσείς δηλώσατε είστε υπέρ. Υπέρ της εισήγησης, μα ζήτησα ό,τι λέει η κυρία Σανούλα. Να, καλύτερα σου καλά κάνω και ρωτάω. Λοιπόν. Ο κύριος Καραθανάσης είπε ότι υπέρ της εισήγησης. Λοιπόν, η εισήγηση της υπηρεσίας είναι αρνητική. Άρα ο κύριος Καραθανάσης είναι κατά και τελειώσαμε. Εσείς τι είστε. Κύριε Πρόεδρε, σας είπα υπέρ της εισήγησης της κυρίας Γιάννης. Αυτό ήταν. Όχι, δεν είναι η εισήγηση της κυρίας Γιάννη, το ξαναλέμε. Η εισήγηση που έρχεται εδώ είναι της υπηρεσίας. Η κυρία Γιάννη ψήφισε υπέρ. Και εγώ ψηφίζω υπέρ της Γιάννης. Ωραία, υπέρ της κυρίας Γιάννη. Οκ, okay, υπέρ ο κύριος Κύρας. Λοιπόν, υπέρ είμαι κι εγώ. Λοιπόν. Ό,τι λέει η αρμόδια υπηρεσία. Εντάξει, λοιπόν. Ό,τι λέει η αρμόδια υπηρεσία. Ο Καραθανάκης είναι κατά, αφού είναι υπέρ της εισήγησης και από την υπηρεσία. Ο δημοτικός σύμβολος έχει δικαίωμα να ψηφίσει όπως θέλει. Εντάξει, είναι κατανοητό αυτό. Λοιπόν, σας διαβάζω και την τέτοιο, λοιπόν. Επειδή έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 έχουμε παρόν, έτσι. Λοιπόν, κατά είναι 1, 2, 3, 4, έτσι, και υπέρ είναι 4 και 2, 6 και 1, 7, εμένα με έβαλες. Ψηφίζω κι εγώ υπέρ. Λοιπόν, κύριε Σατζηλιώτη, συνεχίζετε όσο έχει. Αν προκύψει νομικό πρόβλημα το οποίο μας το φέρει το επίσημο κράτος στο ελληνικό δημόσιο, θα σας ενημερώσουμε, αλλά προφανώς θα ενημερώσουμε και εσάς. Λοιπόν, οπότε το θέμα τελειώνει εδώ. Εντάξει, καλό σας βράδυ, να πάτε στο καλό. Προχωράμε στο επόμενο θέμα να τελειώνουμε. Λοιπόν, τρίτο θέμα, ορισμός, συγγνώμη, δεύτερο θέμα, είναι 15η αναμόρφωση του προϋπολογισμού του έτους 2023. Εισηγητής ήταν ο κύριος Πάπος, αλλά προέκυψε ένα δυσάρεστο θέμα δυστυχώς και χρειάστηκε να φύγει στην Αθήνα. Λοιπόν, για να σας κερδίζω χρόνο... Α, συγγνώμη. Το μικρόφωνο στον κύριο Ιορδάνου, που είναι ο πρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής. Πείτε μας λίγο, περί τίνος είναι αυτή η αναμόρφωση, κύριε Ιορδάνου. Ένα μικρόφωνο στον κύριο Ιορδάνου. Τέλος πάντων, μετά από τέτοιο ζόρι, είναι δύσκολο. Όχι, επειδή η παράταξη του ΣΥΚΑ, του κυρίου ΣΥΚΑ, ενίσταται στο συζήγηση, δεν το κάνω συζήγηση. Επιγραμματικά, πείτε μας. Πρόκειται επιγραμματικά, θα σας πω για μια επιχορήγηση του Υπουργείου Εσωτερικών για την καταβολή της ειδικής εκλογικής αποζημίωσης στους υπαλλήλους του Δήμου. Αποδεχόμαστε λοιπόν 25.000 ευρώ, από τα οποία 25.000 ευρώ, 24.600 δίδονται ως αποζημίωση των μόνιμων υπαλλήλων του Δήμου μας και τα 400 ευρώ επικορηγούνται οι δύο υπάλληλοι που έχουν αποσπαστεί στο νομικό πρόσωπο για να πάρουν τα χρήματα τα αντίστοιχα. Αυτό. Ωραία.
Οπότε και δεν νομίζω πλέον να υπάρχει καμία αντίρρηση από κανέναν, έτσι δεν είναι, Γιάννη? Προφανώς, αφού αφορά υπαλλήλους και τα λοιπά, είμαστε ομόφωνα, σε αυτό ομόφωνα. Πάμε στο επόμενο, θα σας ζητήσω, μη φύγετε. Τώρα που τελειώσαμε αυτό, μέσα σε λίγη ώρα θα έχουμε τελειώσει. Μη φύγετε, σας παρακαλώ. Λοιπόν, τρίτο θέμα, ορισμός υπόλογου διαχειριστή υπεύθυνου λογαριασμού και εισηγητή εκαθάρισης δαπάνης. Τυπικό είναι το ζήτημα, κύριε Ιορδάνου. Ναι, νομίζω εισηγείται υπηρεσία οικονομική για τα όσοι βλέπετε στην αναλυτικότητα της ηγεσή μας. Η Μακρυδάκη Δέσποινα του Αντωνίου να είναι αναπληρώτρια πρόεδρος της Ταμιακής Υπηρεσίας ως διαχειριστής και υπεύθυνη λογαριασμών. Ομόφωνα, δεν νομίζω ότι κανείς αντίρρηση για την κυρία Μακρυδάκη. Λοιπόν, το επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, πάμε στα θέματα επιχειρησιακού σχεδιασμού. Εισηγήτρια η κυρία Αντιδήμαρχος, κυρία Γιαννή Κοκκινέλη. Τέταρτο θέμα, αναγνώριση της αδυναμίας εκτέλεσης έγκρισης ανάδυσης υπηρεσιών έρευνας, καταγραφής και σύνταξης προτάσεων διαχείρισης των δημοτικών δασών. Κυρία... Ορίστε. Ναι. Στα υπόλοιπα θέματα ψηφίζω ναι. Δεν μου λες, επειδή θα κάνω και συμβούλιο πληροδοτημάτων. Αυτά είσαι υπέρ των εισηγήσεων. Υπέρ των εισηγήσεων, ναι. Αυτό εμείς δεν το αποδικούμαστε, αλλά και όποιος θέλει δεν σημαίνει. Είναι τελειωμένο. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Καλά, μείνετε έξω, κύριε Ρούση, μπορεί να σας χρειαστώ. Λοιπόν, πάμε για εσά. Λοιπόν, και εγώ δεν θα πω συζήτηση. Νομίζω είναι ένα θέμα που μας αφορά όλους. Όπως ξέρετε, έχουμε 60.000 στρέμματα δάση στο Δήμο μας. Οπότε υπάρχει μεγάλη ανάγκη να αποκτήσουμε επιτέλους μια οργανωμένη βάση δεδομένων. Οπότε δίδεται σε δασολόγο, ώστε να κάνει αυτή την εργασία για το Δήμο μας. Λέει. Λοιπόν, όπως ξέρετε, έχουμε περίπου 60.000 στρέμματα δάση στο Δήμο μας. Τα γνωρίζετε καλύτερα από μένα. Δημοτικά δάση. Ο Δήμος μας δεν έχει δασολόγο. Οπότε είμαστε αναγκασμένοι για να προχωρήσουμε στη διαχείριση των δασών μας, να το αναθέσουμε σε εξωτερικό συνεργάτη. 30 τόσο χιλιάδες, πόσο είναι? Αυτό το ποσό που λέει η υπηρεσία, κύριε Νικό. Υπέρ είμαστε. Υπέρ είσαστε. Εσείς είστε υπέρ. Δεν έχουμε ανάλογο πάντελο, αλλά ομόφωνα. Παγωνόμαστε να μην καλύπτουν τα δάσια. Επιτρέψτε με λίγο να επιστρέψω λίγο στα, για να μην γίνει κάποιο λάθος και να ακουστεί στα πρακτικά και θα γραφτεί σωστά η απόφαση. Έτσι, στην προηγούμενη απόφαση που λέμε για το ανταλλακτήριο, έτσι. Λοιπόν, κατά ήτανε, το ξαναδιαβάζω για να μην γίνει μπέρδεμα. Λοιπόν, κατά ήτανε ο κύριος Βαρελτζής, κατά ήτανε ο κύριος Ρούσης, έτσι. Κατά ήτανε η κυρία Πίτσα, σωστά. Κατά ήταν ο κύριος Καραθανάσης. Ποιος άλλος ήταν κατά? Τέσσερις είναι αυτοί, τέσσερις είναι. Ο πρόεδρος αποχώρησε, παιδιά, δεν ψήφισε. Ο πρόεδρος αποχώρησε, λέει ότι παρετούμε και φεύγω, δεν ψήφισε. Λοιπόν, όχι, το διαβάζω, μην γίνει λάθος. Τέλος αυτό. Εσύ είσαι. Τώρα τελειώσατε, ψηφίσατε. Ό,τι ψηφίσατε, ψηφίσατε. Λοιπόν. Εσύ είπες ότι συμφωνείς με την κυρία Γιαννή, κύριε Νίκο. Μη μας μπερδεύεις τώρα. Η ψηφοφορία τελείωσε, εν πάση περιπτώσει. Πάμε, συνεχίζουμε. Γιατί πάλι μπερδευτήκατε, με φαίνεται. Λοιπόν. Ο πρόεδρος τονίζει ότι αποχώρησε, δεν ψήφισε. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι το πέμπτο. Απευθείας αγορά ακινήτου οικοπαίδου ιδιοκτησίας κυρίας Μαρίας Σταφυλοπάτη στην κοινότητα Άντισσα, στο Δήμο Δυτικής Λέζου. Περί τίνος πρόκειται, κυρία Αντιδήμαρχε? Πρόκειται, είναι ένα θέμα που έχει ξαναπέρασει. Επιτέλους η Επιτροπή ενέκρινε το ποσό των 12.000 για να αγοραστεί αυτό το οικόπεδο να γίνει χώρο στάθμευσης. Για χώρο στάθμευσης πρόκειται. Άρα είμαστε υπέρ. Νομίζω ναι. Υπάρχει απόφαση τοπικού, κυρία Αντιδήμαρχε. Βεβαίως, έχει ξαναέρθει. Αυτή τη στιγμή η Επιτροπή αποφάσισε ότι πάμε απευθείας ανάθεση για τις 12.000. Λοιπόν, είμαστε εντάξει? Εντάξει. Ωραία. Το επόμενο θέμα, το έκτο, απευθείας αγορά ακινήτου οικόπεδου ιδιοκτησίας κυρίου Εμμανουήλ Κοντούτσικου του Χαραλάμπου στην κοινότητα Βατούσας του Δήμου Δυτικής Λέζου. Είναι ακριβώς το ίδιο θέμα, πάλι για χώρο στάθμευσης, η Επιτροπή γνωμοδότησε θετικά για 6.000. Κύριε Πρόεδρε, εσείς συμφωνήσατε στο τοπικό συμβούλιο με αυτό το πράγμα, κύριε Άβελ?
συμφωνήσατε, έτσι. Εδώ ψηφίζετε κι εσείς. Ναι, εδώ ψηφίζετε κι εσείς εννοείται. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν υπάρχει αντίρρηση από πουθενά, έτσι δεν είναι. Ωραία. Λοιπόν, απευθείας αγορά κινήτου. Παλιό κλωστό υφαντουργείο. Ιδιοκτησία κληρονόμων Μαϊμάρογλου στην κοινότητα Παρακύλου του Δήμου Δυτικής Λέζου. Κυρία Αντιδήμαρχε. Παρόμοιο θέμα. Έτοιμα από το τοπικό, πρόκειται για το κλωϊστό υφαντήριο, ώστε να δημιουργηθεί ένας πολυχώρος βιομηχανικής έκθεσης, πολιτισμού και βιωματικής μάθησης. Η Επιτροπή ναι, αποφάσισε για 35.000 ευρώ απευθείας ανά. Θα ήθελα, αν υπάρχει δυνατότητα, αυτού του υπουργού να λειτουργήσει, διότι δεν είναι δυνατόν να πετάμε τα μαλλιά σε μια κτηνοτροφική περιοχή. Ποτάρι. Ναι, ευχιόλογο για άλλη. Λοιπόν, άρα είμαστε εγώ θα μας να πω κάτι. Δεν είδα όμως κανέναν σύμβουλο από την πρόσκληση που σας στείλαμε τις προηγούμενες μέρες όσον αφορά το καινοκτηριακό απόθεμα που είχαμε μια ενημέρωση κυριαρχικά. Ήταν και ο γιος σας σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Είναι ακριβώς και για αυτό το θέμα. Πιστεύω από εκεί και πέρα δεν είναι αυτό το θέμα μας σήμερα. Λοιπόν, άρα ομόφωνα, έτσι. Λοιπόν, τελευταίο θέμα του επιχειρησιακού σχεδιασμού. Έγκριση ανάλυση υπηρεσίας με τίτλο Επιτόπια Τεχνική Υποστήριξη των Υποδομών Πληροφορικής του Δήμου Δυτικής Λέζου. Προϋπολογισμού τάδε, κυρία Αντιδήμαρχε. Όπως γνωρίζετε, στο Δήμο μας έχουμε έναν υπάλληλο. Καταρχήν, και μόνο... είναι αυτό το οποίο κάνουμε κάθε χρόνο. Ναι, ναι, έχουμε μόνο ένα υπάλληλο ΤΑΦΕ πληροφορικής. Χρειαζόμαστε παραπέρα στήριξη, οπότε προχωράμε. Πόσο θα είναι, γιατί πόσο μιλάμε. 31.800. Δεν είναι, ρε. Εσύ άμα βάλεις τις ασφαλιστικές σου φορές τα λοιπά, τι θα πάρω αυτό. Πρόεδρε, εγώ κάνω όλο τον χρόνο 12.000. Κύριε Σικά, δεν είναι για ένα άτομο. Εσύ παίρνεις καθαρά 12.000 και είσαι ένας. Και είσαι ένας. Τι φορά τα λεφτά, δεν ξέρω. Ναι, αλλά δεν είναι ένας αυτός. Δεν είναι ένας. Αλλά και μετά σαν τύριο. Δεν είναι για ένα άτομο, για ένα. Συμφωνούμε και να ζητήσουμε πάλι να πούμε ότι δεν δίνεται ο Δήμος τα λεφτά αυτά και να μην έχει μόνιμο προσωπικό. Μακάρι να μας δώσει η κυβέρνηση να έχουμε πολλούς μόνιμους. Λοιπόν, είμαστε υπέρ. Λοιπόν, θέματα Επιτροπής Ποιότητας Ζωής. Διατύπωση γνώμης για πεζοδρόμους. Αυτό το είπαμε, τελειώσαμε εδώ. Όχι, λάθος είναι αυτό. Διατύπωση γνώμης για πεζοδρόμους δρόμου στην Δημοτική Κοινότητα Μανταμάδου. Κυρία Αντιδήμαρχε. Λοιπόν, είναι ένα θέμα που είχε έρθει στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής πέρυσι. Πρόκειται για πεζοδρόμηση για τους καλοκαιρινούς μήνες μπροστά από τα καταστήματα. Οπότε, σύμφωνα από τις διατάξεις του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών, για τις περιοδικές πεζοδρομήσεις χρειάζεται να γίνει κυκλοφοριακή μελέτη. Από την αυτοψία της υπηρεσίας, στο συγκεκριμένο τμήμα, εάν πεζοδρομηθεί, τα διερχόμενα αυτοκίνητα δεν υπάρχει δυνατότητα διέλευσης για τα διερχόμενα αυτοκίνητα από την πλησιέστερη οδό, διότι το πλάτος της πλησιέστερης οδού δεν επαρκεί. Είναι η πρόταση της υπηρεσίας από την αυτοψία που έκανε. Ευχαριστούμε πολύ. Υπάρχουν ερωτήματα. Τίποτα. Υπέρ της εισήγησης, άντε. Υπάρχουν ερωτήματα, ο κύριος Κουρμπιώτης. Όχι. Λέγε, εσύ. Ένα μικρόφωνο, παρακαλώ. Δεν υπάρχει. Γιατί αυτή τη στιγμή... Το βρήκαμε. Λοιπόν, το θέμα αυτό δεν υπάρχει ουσιαστικά. Δεν ξέρω γιατί έρχεται μετά από πολύ καιρό. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι οι υπηρεσίες του Δήμου να κάνουν τις ρυθμιστικές διαδικασίες που χρειάζεται για να λειτουργήσει, για να γίνει η πεζοδρόμηση του χρόνου. Δηλαδή τώρα μέσα Ιουλίου δεν μπορεί να γίνει κάτι. Αυτό. Κάποια άλλη παρατήρηση, ερώτηση. Προχωράμε σε ψήφιση. Θέλει να πει κάτι η κυρία Γεννή. Η υπηρεσία το έχει υπόψη για να προχωρήσει σε κυκλοφοριακή μελέτη στο μέλλον. Λοιπόν, οπότε όλοι ψηφίζουμε υπέρ. Κύριος Χίρας. Πολύ ωραία, ομόφωνα λοιπόν υπέρ. Πάμε στο 11ο θέμα. Σύναψη πραγματικής σύμβασης μεταξύ της ΕΔΑΠΑ Λέσβου
και του Δήμου Δυτικής Λέσβου για την παροχή. Τι λέει. Υποστηρικτικών υπηρεσιών καθαριότητας από τη. Πολύ μικρά είναι τα γράμματα. Ναι, εντάξει, είναι ψηλά. Και του Δήμου Δυτικής Λέσβου. Συγγνώμη ένα λεπτό. Είναι πάρα πολύ μικρά τα γράμματα. Λοιπόν, σύναψη νέας προγραμματικής σύμβασης μεταξύ των ΔΕΔΑΠΑ Λέσβου ΑΕ και Δήμου Δυτικής Λέσβου για την παροχή υποστηρικτικών υπηρεσιών καθαριότητας από τον Φωτσά Λέσβου στο Δήμο Δυτικής Λέσβου και έγκριση του σχεδίου προγραμματικής σύμβασης. Β. Εξοδότηση του Δημάρχου για την υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης και Γ. Έγκριση της ΥΠΑΡΙΘ 64/2023 μελέτης. Ο εισηγητής είναι ο κύριος Αξής. Και είναι από τον Αύγουστο. Είναι από 1η Αυγούστου μέχρι τέλος Οκτωβρίου. Όπως γίνεται είναι τριμηνία να αιώνει 30 φορά τους μήνες. Ο λόγος είναι ο κύριος Σικάς. Είναι πάρα πολλές φορές ως Λαϊκή Συσπήρωση έχουμε ζητήσει να έρθει το θέμα της ΔΕΔΑΠΑΛ και να συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τι γίνεται με αυτή την επιχείρηση, πόσους υπαλλήλους έχει, τι σχέση έχει με το Δήμο, πώς προσλαμβάνονται οι υπάλληλοι αυτοί. Και θέλουμε να, δεν διαφωνούμε να υπάρχουν εργαζόμενοι και συμφωνούμε. Αλλά θέλουμε να δούμε με ποια κριτήρια γίνεται η πρόσκληση αυτών των υπαλλήλων και ποια είναι τα έξοδα και τα έσοδα αυτής της επιχείρησης. Είναι δυνατόν να έχουμε τέτοια επιχείρηση και οι Δήμοι, και δεν ξέρω αν ο Δήμος που τη λύση είναι ενημερωμένος, αλλά ο δικός μας Δήμος είναι επί 4 χρόνια ως Δημοτικό Συμβούλιο. Το έχουμε βάλει 15 φορές και ακόμη μια φορά το θέμα της ΔΕΔΑΠΑΛ δεν ήρθε. Να πάρουμε τους ανθρώπους για να βγάλουμε το καλοκαίρι γιατί θα προμήσουμε την καθαριότητα. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Δεν διαφωνούμε. Άλλο το ζήτημα. Είναι δυνατόν να έχουν τέτοια θέματα σοβαρά σαν επιχειρήσει ΔΕΔΑΠΑΛ. Δηλαδή η ΔΕΙΑΛ και η ΔΕΔΑΠΑΛ είναι από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις που έχει σήμερα. Είναι δημοτικές επιχειρήσεις, επιχειρήσεις δηλαδή που συμμετέχει ο Δήμος και δεν έχουμε καμία ενημέρωση. Είναι λάθος αυτό που λέω. Αυτό λέω. Δηλαδή ποιος θα μας ενημερώσει για αυτή την επιχείρηση εδώ. Θα σας ενημερώσει η ίδια επιχείρηση για ο αντιδήμαρχος εδώ είναι για ένα συγκεκριμένο συγγνώμη, πράγμα πρόεδρε. Και κάνει μια συγκεκριμένη εισήγηση. Συγγνώμη, το ίδιο πράγμα είχαμε πει και τη ΔΕΙΑ. Δεν υπάρχουν δικοί μας δημοτικοί σύμβουλοι που κατέχουν θέσεις που πρέπει κάποια στιγμή να μας ενημερώσουν. Ναι, δηλαδή θα φωνάξουμε αυτούς που είναι μειοψηφία να με ενημερώσουν για το τι γίνεται. Φωνάξτε έναν υπάλληλο εκεί πέρα του προϊστάμενου κτλ. Σας ενημερώσει. Πάτε το ίδιο, θα ενημερωθείτε για όνομα του Θεού. Ο αντιδήμαρχος έχει ένα συγκεκριμένο πράγμα να φέρει εδώ πέρα. Δεν έχει καμιά δουλειά να ενημερώσει για τη ΔΕΔΑΠΑΛ. Λοιπόν, συμφωνούμε να τους πάρουμε τους ανθρώπους. Υπέρ. Εσείς τι είστε. Υπέρ. Ωραία. Λοιπόν. Ναι, ξέρω, αλλά με τον τρόπο, τρόπο που γίνεται πάντα, Γιάννη. Ναι, τους πλούσιοι παίρνουμε. Φέρνει τα. Τους πλούσιοι φέρνουμε. Άμα δεν έχεις Mercedes, κύριε Σταύρο, δεν μπορείς να προσληφθείς στο Δήμο. Οπότε εσύ πληρείς προϋποθέσεις. Οπότε εσύ πληρείς προϋποθέσεις. Μπορείς να κάνεις αίτηση. Λοιπόν, αρκετά. Νομίζω το έχουμε ξανασυζητήσει όμως. Έτσι, λοιπόν. Ποιο είμαστε στο 12ο. Λοιπόν, τέταρτη αναμόρφωση προϋπολογισμού νομικού προσώπου Δημοσίου Δικαίου, Πολιτισμού, Τουρισμού και Αθλητισμού Δήμου Δυτικής Λέσβου. Η κυρία Ιωακήμ Ζαχαρό. Θα κάνω εγώ την εισήγηση. Είναι μια τροποποίηση του προϋπολογισμού γύρω στις 15.000 ευρώ. Πήραμε τυπικά από κάποιους κωδικούς και που δεν τους είχαμε ανάγκη και τα βάλουμε σε κωδικούς που είχαν ανάγκη για να ολοκληρώσουμε τις δράσεις που θα έχουμε να κάνουμε μέχρι τον Οκτώβριο. Μάλιστα. Συμφωνείτε. Πολύ ωραία. Συμφωνείτε και πολύ. Λοιπόν, τελευταίο θέμα να μην φύγετε για να πάρουμε και μια απόφαση για τα κληροδοτήματα για να μην μένω, σας παρακαλώ. Λοιπόν, παραιτήσεις Προέδρου και μέλους Διοικητικού Συμβουλίου, τι είναι αυτό, κυρία. Λόγω των εκλογών είχα παραιτηθεί από Πρόεδρο του Νομικού Προσώπου και είχε αναλάβει Ζαχαρό Ιωακήμ.
και τώρα παρετείται η Ζαχαρό Ιωακήμ. Για να αναλάβετε εσείς πίσω, με ορισμό του Δημάρχου. Επειδή δεν εκτεθήκατε βουλευτής. Αυτό. Σωστά. Και επίσης παραιτήθηκε ο κύριος Σωτήρης Καρδαράς, μας είχε ενημερώσει λόγω για προσωπικούς λόγους. Στη θέση του ποιος θα μπει. Και στη θέση του, από την ΚΑΠ είναι ο κύριος Κατσιμιαστινή, γιατί πρέπει να μας το ορίσει. Όσο δεν είναι δημοπλημές. Ο Ζαφυρίου. Ποιος Ζαφυρίου. Ο Δημήτρης. Δημήτρης Ζαφυρίου, εντάξει.